Σας καλωσορίζουμε στο Αμφιθέατρο του Αστυνομικού Μεγάλου Θεσσαλονίκης, στη σημερινή εκδήλωση που διοργανώνει ο Όμιλος Αστυνομικών Θεσσαλονίκης. Ευχαριστούμε θερμά τον ιερομόναχο Φιλίμων, δίκαιο της Κήτης του Αγίου Όρους, η προφήτη Λία του Αγίου Όρους, ο οποίος αποδέχτηκε την πρόσκλησή μας και ήρθε σήμερα εδώ να μας μιλήσει για τα ωφέλη της πνευματικής ζωής. Την εκδήλωση τιμάμε την παρουσία του ο Διευθυντής της Άμεσης Δράσης, Ταξίαρχος Καρακοντίνος Ευστράτιος. Ευχαριστούμε πολύ. Θα δώσουμε αρχικά το λόγο στον Πρόεδρο του Ομίλου, τον κύριο Αποστόλου Δημήτρια. Ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα σε όλους. Είναι χαρά και ιδιαίτερα και θέλω να σας ευχαριστήσω όλους και τον καθένα ξεχωριστά που είστε σήμερα εδώ. Θέλω να κάνω μόνο ένα σχόλιο γιατί τα λόγια περιττέρουν. Νομίζω είναι τύχη αγαθή που στη ζωή μας υπάρχει το περιβόλι της Παναγιάς, που είναι ένας φάρος και ένας προσανατολισμός για τη ζωή μας. Είναι επίσης τύχη αγαθή που στη ρευστή εποχή που ζούμε υπάρχουν προσωπικότητες του διαμετρήματος του Γέροντα Φιλίμωνα που είναι ως σημείο αναφοράς. Και φυσικά είναι τύχη αγαθή που τον έχουμε σήμερα εδώ μαζί μας να μας μιλήσει ως απάγιο λιμάνι για μια ζωή που όλο και δυσκολεύει και τον ευχαριστούμε θερμά από εδώ πέρα που είναι μαζί μας. Γέροντα Φιλίμωνα, ο λόγος εσάς. Ο λόγος του Θεού. Ας σηκωθούμε να κάνουμε μια μικρή προσευχή. Βασιλεύ ουράνιε παράκλητε το πνεύμα της αληθείας, ο πανταχού παρόντι θα πάνε να πληρώνουν θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός, ενθέτες κύρωσον εν ημίν και καθάρισον ημάς από πάσης κυλίδους και σώσουν αγαθές τας ψυχάς. Λοιπόν, και εγώ σας ευχαριστώ γιατί η τιμή είναι δική μου. Και εγώ σας ευχαριστώ για την ιδιαίτερη αυτή τιμή που μου κάνατε να προσκαλέσετε. Ανοίγει ένα μεγάλο κεφάλαιο από χθες, τελώνου και Φαρισαίου, και είναι ένα κεφάλαιο που γι' αυτό που διάλεξε και αυτό το θέμα, για το πνευματικό αγώνα που από χθες αρχίζει και θα καταλήξει στην Ανάσταση. Που θα γιορτάσουμε και όπως πάντα το Πάσχα, σαν Ορθόδοξοι Χριστιανοί. Οι άγγελοι λένε τρισαγίους ύμνους στον Θεό και εμείς οι άνθρωποι, οι εικόνες του Θεού, τους προφέρουμε τριώδιους ύμνους. Το λέμε τριώδιο γιατί έχει τρεις οδές. Είναι μια ιδιαίτερη περίοδος αυτή, όπου είναι περίοδος αγώνος, περίοδος ασκήσεως, υπομονής, κάτι το οποίο σήμερα αρχίζει και ο άνθρωπος δεν το αντέχει, να κάνει υπομονή, και ενώ η υπομονή τελειώνει σε ήττα, είναι ένα λογοπαίγνιο, πάντα κερδίζει, εμείς πρέπει να προσπαθήσουμε να εγκολποθούμε την υπομονή. Το στάδιο των αρετών είναι έοκτε, οι βουλόμενοι αθλοί σε εισέλθουν. Είναι ένας αγώνας. Στον αγώνα έχουμε και πτώσεις, έχουμε και χαρές, έχουμε και λύπες. Δεν είμαστε κατοικίδια ζώα, να ζούμε αυτή τη ραστόνη. Το ζώο κοιμάται, τρώει, ξυπνάει και ζει αυτό που ζει. Εμείς ζούμε μια καθημερινή έκπληξη. Το τι μας ξημερώνει, κανείς δεν ξέρει. Γι' αυτό και η Εκκλησία, μέσα από αυτόν τον τρόπο, μέσα από την καθημερινότητά μας δίνει δύναμη να ανταπεξέλθουμε στα δύσκολα. Λοιπόν, να πούμε λίγα λόγια έτσι από το τετράδιο και μετά ό,τι θέλετε πολύ ευχαρίστως να κάνουμε διάλογο, που είναι και το καλύτερο και το πιο επικίνδυνο για μένα. Γιατί είναι, πώς να το πω, απροσδόκητο, απρόβλεπτο αυτό. Κύριε Ταξίαρχε, αγαπητοί μου αδελφοί, πολύτιμοι και μοναδικοί ο καθένας, ευχαριστώ πολύ για την τιμητική πρόσκληση που μου κάνατε μέσω του αστυνομικού υποδιευθυντού του Αγίου Όρους, του κ. Μεταφιτσιάδη, ώστε να μιλήσω από το βήμα αυτό για ένα επίκαιρο λόγο της περίοδου του Τριωδίου που ήδη άρχισε, για ένα επίκαιρο ζήτημα που είναι η βία στον πνευματικό αγώνα του κάθε χριστιανού. Ο Άγιος Ιάκωβος το Τσαλίκης είπε ότι ο σημερινός μοναχός θα σωθεί από ένα χαμόγελο και ένα ποτήρι κρύο νερό που θα προσφέρει στον συνάνθρωπό του. Επιτρέψτε μου κι εγώ έτσι ταπεινά να σας πω για την αγάπη όλων σας και την ευγένεια της ψυχής σας. Άφησα τη σκήτη του προφήτη Ηλία και ήρθα κοντά σας να προσφέρω με το φτωχό μου λόγο λίγα πνευματικά άνθη στις ψυχές σας, άνθη από το περιβόλι της Παναγιάς μας, από τον παράδεισο της Αγίας Γραφής, από το Λόγο του Θεού. Η λέξη πνεύμα
που προέρχεται από το ρήμα πνέο, συναντάται σε όλες σχεδόν τις κλασικές και βιβλικές παραδόσεις, με θρησκευτικό, φιλοσοφικό, πολιτιστικό περιεχόμενο, αλλά επίσης και ως προσδιοριστικό φυσικών φαινομένων. Η πολυσημεία της λέξης επιμερίζεται σε προσδιορισμούς ανάμεσα στο ενόπνευμα και στον άνθρωπο του πνεύματος. Ανάμεσα στο παραδίδωτο πνεύμα, με την έννοια του πεθαίνω, κοιμάμαι, και ζω εν πνεύματι. Ονομάζουμε πνεύμα τον άνεμο, ιδιαίτερα το φύσιμά του, αλλά επίσης την αναπνοή που εμφαίνει τη ζωή στα όντα και που η διακοπή της επιφέρει θάνατο. Σας πω ένα ανέκδοτο. Ήταν δύο παππούδες, οι οποίοι νομίζω ότι δεν θα πεθάνουν, αλλά αυτό δεν υπάρχει. Υπάρχει, ο πιο δημοκράτης είναι ο Χάρος. Χτυπάει την πόρτα, λέει από μέσα ο παππούς. Λέει, ποιος είναι? Λέει, ο Χάρος. Λέει, να έρθω του χρόνου, να σε κάνουμε κουμπάρο, να ετοιμαστούμε. Λέει, θα έρθω του χρόνου, αλλά είστε έτοιμοι. Πάνε λοιπόν αυτοί οι παππούδες, κρύβονται σε ένα παιδικό σταθμό και κάνουν τα μωρά. Ο κουμπάρος όμως δεν χαλάει τη χατήρι, του χρόνου ακούει από μέσα η γιαγιά, λέει, μαμ, δηλαδή εδώ που ήρθες, παιδικός σταθμός είναι, μάλλον λάθος κάνεις. Και λέει ο Χάρος, κάνε μαμ, να πάμε άτα. Έτσι λοιπόν, δεν υπάρχει κανείς που να σταματάει η ζωή του. Εμείς πιστεύουμε στην Ανάσταση και φέραμε και χιλιάδες φορές το Χριστός Ανέστη, εκείνες τις στιγμές που πρέπει. Παρ' όλα αυτά όμως, χαρακτηριστικό είναι ότι υπάρχει αυτή η κατάσταση του θανάτου και χαρακτηριστική είναι και η χρήση της λέξης στη γλωσσολογία, όπου με τον όρο πνεύμα ή πνεύματα δηλώνουμε την ψηλή, τη δασία, χθες γιορτάζαμε την ελληνική γλώσσα. Είχαμε την παγκοσμίως αναγνωρίζεται ελληνική γλώσσα, η οποία είναι τόσο πλούσια, που όμως δεν έχει μια λέξη. Ποια? Όταν χάνει ο γονιός το παιδί του. Εκεί δεν υπάρχει λέξη. Ενώ όταν χάνει το παιδί, τον παπά λέμε ορφάνεψε, όταν χάσει ο γονιός το παιδί, εκεί η ελληνική γλώσσα είναι τόσο πλούσια, σταματάει. Και έτσι λοιπόν σε αυτή τη γλώσσα την ελληνική, με την ψηλή και τη δασία που τώρα αρχίζουμε και τα ξεχνάμε, στην εκφορά ενός γράμματος ψηλού ή δασέως, τη χρήση δηλαδή την απουσία μιας άχνας, κάτι που σήμερα διασώζεται μόνο σε ελληνογενείς λέξεις της λατινικής γλώσσας. Λέμε χυποκριτικά. Δηλαδή ο υποκριτής, επειδή είναι δασί, βγάζει ένα χ. Αυτό τώρα παλιά και στην Όψη, στον Όμηρο υπήρχαν. Τονίζονταν και προφέρονταν οι λέξεις ανάλογα με το πνεύμα. Σήμερα αυτό δεν υπάρχει. Η λέξη πνεύμα, πνοή, εκφράζει και την πεποίθηση σε ένα κοσμοείδωλο που διαχωρίζει τα ορατά από τα όρατα, τα αισθητά από τα νοητά. Η άειλη υπόσταση του πνεύματος, είτε ως ανέμου, είτε ως αναπνοής, αντιδιαστέλλεται από τα υλικά πράγματα, κάτι που οδήγησε στη χρησιμοποίηση της λέξης ως προσδιορισμό του αντίθετου της ύλης. Έτσι προέκυψε και το επίθετο πνευματικός, που χαρακτηρίζει ό,τι και όποιον αφορά σε μη υλικά πράγματα, όπως παράγωγα της σκέψης, του πολιτισμού και κατεξοχήν της θρησκείας μας. Για να επανέλθω στο θέμα. Η βία στο καθημερινό πνευματικό μας αγώνα. Η ζωή μας είναι σαν ένα ποδήλατο. Αν δεν κάνουμε πεντάλι θα πέσουμε. Πρέπει μονίμως να κάνουμε πεντάλι. Και μονίμως πρέπει να είμαστε κάτω από αυτό το καθημερινό αγώνα που θέλει κάποια βία, με την έννοια όμως όχι της έξωθεν βίας που αποτελεί έγκλημα και εδώ προσπαθούν να βάλουν μια σειρά και τάξη οι αστυνόμοι μας, διότι καταπιέζει, προσβάλλει και εξουθενώνει τον άνθρωπο. Η θεληματική εσωτερική βία όμως αποτελεί αρετή και άριστο μέσο για την κάθαρση και την πρόοδο του ανθρώπου. Είναι μια ωραία και μια ευλογημένη προσπάθεια κυριαρχίας του ανθρώπου πάνω στα πάθη και στις αδυναμίες του. Είναι μια κόντρα προς τον έτερο νόμο, εν της μέλεση του ανθρώπου και προς τον παλαιό άνθρωπο, όπως επισημαίνει ο Απόστολος Παύλος. Με την προσπάθεια της βίας θέλουμε να τον εξουδετερώσουμε και να τον αντικαταστήσουμε με τον νέο, τον ανακαινισμένο εν Χριστώ άνθρωπο. Οι βιαστοί που είπε ο Κύριος ότι αρπάζουν τη Βασιλεία του Θεού είναι εκείνοι που προσπαθούν δυναμικά και συνέχεια για να πετύχουν αυτόν τον στόχο. Αλλά πριν έρθω στους βιαστάς της Βασιλείας του Θεού, να πω ότι οι άλλοι γνωστοί βιαστές του κόσμου θεωρούνται εγκληματίες, διότι παραβιάζουν δυναστικά την ελευθερία και τη θέληση του ατόμου και είναι γνωστές οι αποτρόπες βιότητες που διαπράχθηκαν και διαπράττονται και σήμερα σε όλο τον κόσμο, σε αντίθεση με τον νόμο του Θεού και τη διακήρυξη των ανθρωπίνων δικαιωμάτων.
Δεν αναφέρομαι μόνο στις βιαιότητες που γίνονται σε περιόδους ειρήνης, όταν άτομα βία και αντικοινωνικά και διεστραμμένα παντιότροπα καταπιέζουν και βιάζουν άλλα άτομα στο σώμα και στην ψυχή τους. Έρχονται στο φως καθημερινά, βλέπετε τώρα τι γίνεται, παραδείγματα τέτοιων ομών καταπιέσεων στους χώρους της εργασίας, ακόμη και στον ιερό χώρο της οικογενείας, που κυριολεκτικά οι αυταρχικοί και βίαιοι συντρίβουν τους αδυνάτους και τους οδηγούν στα ψυχοφάρμακα, στις κλινικές και στο θάνατο. Έρχομαι αμέσως να διευκρινίσω ότι οι βιαστές της Βασιλείας του Θεού δεν ασκούν βία στους άλλους, αλλά στον εαυτό τους, και πάλι όχι για να τον εξοντώσουν, αλλά για να τον βοηθήσουν να πετύχει τον υψηλό στόχο. Ο πιστός άνθρωπος, όποιος και αν είναι, μοναχός ή λαϊκός, που γνωρίζει το θέλημα του Θεού και γνωρίζει τον προορισμό του, θέλοντας να απελευθερώσει την ψυχή του από τα πάθη και τις κακές συνήθειες, θέλοντας να ξεπεράσει τις γήινες καταστάσεις και μικρότητες, υποβάλλει τον εαυτό του σε ασκήσεις και στερήσεις, τέτοιες που λεπτύνουν το σώμα και πτερώνουν το πνεύμα, διότι πάντα οι πνευματικές αναβάσεις προϋποθέτουν λεπτότητα, προϋποθέτουν επαγρύπνηση και εγρήγορση, προϋποθέτουν βία για την απαγκίστρωση του ανθρώπου από ό,τι καθυλώνει στα χωμάτινα. Και βέβαια τον αποφεύγουμε τις ακρότητες, ώστε να μην κινδυνεύουμε να βρεθούμε έξω από το δρόμο που οδηγεί στη Βασιλεία του Θεού. Υπάρχει πάντα ο κίνδυνος αυτός. Γι' αυτό η προσπάθεια πρέπει να γίνεται κάτω από την καθοδήγηση πνευματικού οδηγού. Ο αγωνιζόμενος χριστιανός πρέπει στην προσπάθειά του να ακολουθεί ορισμένους κανόνες και ορισμένα πρότυπα. Ο ανεξέλεκτος ζήλος και οι παράτολμες ενέργειες μπορούν να αποβούν ολέθριες. Άτομα που υπερεκτιμούν τις δυνάμεις τους και ακροβατούν είναι ενδεχόμενο σε μια στιγμή πειρασμού να πέσουν. Ρώτησα κάποιον από πόσες μετάνοιες κάνεις και μου λέει 1600. Λέω χορτοκοπικό κάνεις, γιατί να κάνεις 1600 μετάνοιες είναι μεγάλη υπόθεση. Την άλλη μέρα μπορεί να μην κάνετε καθόλου όμως. Γι' αυτό το μέτρο είναι μεγάλη υπόθεση. Και σήμερα δυστυχώς μέτρο είναι μόνο καφές. Μόνο το καφέ είναι μέτριο. Έχει χαθεί το μέτρο. Ο άνθρωπος και το μετρό που λέμε καμιά φορά, και αυτό μέτρο πρέπει να έχει. Πρότυπα των πιστών πρέπει να είναι οι Άγιοι της πίστεως, ιδιαίτερα οι όσοι που εφήρμοσαν τη μέθοδο της βίας, ακολουθούντες τη σύχνεση εκείνη που ήρθε να μας υποδείξει τύπο και υπογραμμό ζωής. Μελετώντας κανείς τα συναξάρια, το γεροντικό, τον ευεργετινό, τη φιλοκαλία και άλλα παρόμοια βιβλία, συναντά πνευματικά γυμνάσματα και παλέσματα που τον ενθαρρύνουν να συνεχίσει τον αγώνα του μέσα στα δεδοκιμασμένα και ασφαλή πλαίσια. Και πάλι, ό,τι έκαναν οι Άγιοι δεν μπορούμε να τα κάνουμε εμείς, γιατί είμαστε μικροί και αδύναμοι. Αυτή η λογική και αυτή η τακτική ασφαλίζει τον αγώνα μου από τα άκρα. Ξεκίνησα 2 μοναχοί από το Άγιον Όρος, ο γέροντας με το υποτακτικό, και να κάνουν κήρυγμα, καλή ώρα όπως εγώ. Πήγανε μέχρι την παραλία, περπατήσανε και ξαναγυρίσαν στο Άγιον Όρος. Λέω, υποτακτικός γέροντα, λέει, κήρυγμα βγήκαμε να κάνουμε. Λέει, το κάναμε. Δηλαδή ένας μοναχός, απλός, ταπεινός, σεμνός, σεβάσμιος, δεν θέλει πολλά λόγια. Έχει ένα ποιητή εδώ στη Θεσσαλονίκη, λέει, φοβάμαι τα πολλά λόγια, μη θυμώσει η σιωπή. Γιατί δυστυχώς τα λόγια είναι πολλά, αλλά αν δεν έχεις μέσα σου βιώματα, τότε αυτά όλα αλλάζουν. Και ο άνθρωπος που έχει κάτι να πει, το δίνει πολλές φορές και με τη σιωπή του. Έτσι λοιπόν, όσον αφορά τους οδηγούς που κρατούν την πηξίδα του αγώνα μας και πρέπει να τους εμπιστευόμαστε, αυτή είναι η έμπειρη και διακριτική πνευματική. Χωρίς φωτισμένο οδηγητή δεν γίνεται πνευματικός αγώνας. Αυτός θα ελέγχει την ποιότητα, την ποσότητα της βίας. Όχι στα κουτουρού και του κεφαλιού μας, τους αυτοκέφαλους τους παγιδεύει ο τρισκατάρατος από το πρώτο βήμα και τους φέρνει στα άκρα και στα διέξοδα και στην απογοήτευση. Αυτό που θέλει κυρίως ο πονηρός είναι η απογοήτευση. Χειρότερη αμαρτία, να ξέρετε, δεν είναι τίποτα άλλο από το να απογοητευτούμε και να σταματήσουμε την καθημερινή μας προσπάθεια. Με άλλα λόγια, χρειάζεται μεγάλη προσοχή στην άσκηση της βίας, αλλά και ειδίκευση στην προσπάθεια. Πολλές φορές υπάρχουν παλιά, υπήρχαν μοναστήρια, τα οποία είχαν ειδικότητες. Άλλο στη γαστριμαργία, άλλο στην ορνία, άλλο στη φυλαγυρία. Δηλαδή ήταν ο καθένας στο πάθος που είχε και το αντίστοιχο μοναστήρι. Τώρα ο πνευματικός προσπαθεί, σαν τον παιδίατρο, να μαντέψει πολλές φορές, γιατί πολλές φορές πάμε στο πνευματικό και δεν μιλάμε και δεν λέμε τις αδυναμίες μας, μιλάμε αόριστα. Και έτσι πρέπει να ξέρει ο καθένας πού είναι αδύναμος, πού είναι επιρρεπής, ώστε να κάνει τον αντίστοιχο αγώνα, στο πάθος που κυρίως τον κατέχει.
Τα παλέσματα των Αγίων και των Πιστών είναι όμοια με τα παλέσματα των αθλητών στα στάδια. Ο αθλητής καταπονεί πολύ τον εαυτό του, καθώς τον γυμνάζει χρόνια ολόκληρα και τον προπονεί για να πετύχει τις μεγάλες επιδόσεις και τα πρώτα έπαθλα. Και αν ο αθλητής για τα εγκόσμια έπαθλα επιδίδεται σε τέτοιο σκληρό αγώνα και πολλές φορές στερείται και τις νόμιμες ακόμη απολαύσεις και τελεί κάτω από αυστηρούς κανόνες και αυστηρή δίαιτα και υπακούει τυφλά και κατά γράμμα στο γυμναστή του, γιατί εγώ μοναχός και εσείς οι πιστοί άνθρωποι που αποβλέπουμε στη Βασιλεία του Θεού και στην αιωνιότητα να μην κοπιάσουμε και να μην στερηθούμε γήινες απολαύσεις? Ακριβώς για αυτόν τον λόγο υποπιάζω το σώμα και δουλαγωγώ, λέει ο Απόστολος Παύλος. Ακριβώς για αυτόν τον λόγο εφαρμόζω αυστηρά την εγκράτεια για να βοηθήσω το σώμα μου και το πνεύμα μου στην πορεία προς τα άνω και στις πνευματικές αναβάσεις. Λένε οι πατέρες, δώσε αίμα, πάρε πνεύμα. Είναι μια, πώς το πούμε, συγκοινωνούντα δοχεία. Όσο αδειάζει ο άνθρωπος από το σώμα του, τόσο ανεβαίνει πνευματικά. Λένε οι κριτικοί μια μαντινάδα, πάντα πετάει ο αετός πιο πάνω από το γεράκι. Έχει μεγάλη διαφορά ο κεφτές από το σουβλάκι. Γιατί άμα είμαστε κεφτέδες, μας κάνει μια χαψιά ο πονηρός. Αν είμαστε όμως σουβλάκια, δηλαδή κόβει το δόντι, τότε δίνουμε μια αντίσταση. Πρέπει λοιπόν αυτός ο αγώνας, αυτή η βία, να μας καθιστά καθημερινά έτσι αγωνιστές σε αυτό το κομμάτι. Να είμαστε δηλαδή οικονομικά σουβλάκια. Όταν ο άνθρωπος ικανοποιεί τις επιθυμίες και τις ορέξεις του, όταν φορτώνει τον εαυτό του με περιττά βάρη, τότε δεν είναι σε θέση να ανέβει. Αντίθετα βουλιάζει στη χάβνωση και την απραγία, σαν το πλοίο που βουλιάζει όταν είναι υπερφορτωμένο. Και βλέπουμε στις μέρες μας που τις χαρακτηρίζει η καλοπέραση και η υπερκατανάλωση και ο ευδαιμονισμός, βλέπουμε ανθρώπους να είναι δυστυχισμένοι και να πνίγονται μέσα στα αγαθά τους. Τους είναι άγνωστη η ολιγάρκεια, η εγκράτεια. Από τη μια μεριά φάγομαι, πίομαι και από την άλλη οι αρρώστιες, τα ναυάγια, η σαπίλα. Τι μας λένε οι Άγιοι στο κεφάλαιο αυτό? Ότι η νηστεία και η άσκηση και η βία εξασφαλίζουν την υγεία και τη μακροζωία. Το πούμε και ποιητικά. Και δεν το λένε μόνο οι Άγιοι με το παράδειγμά τους, αλλά τώρα πλέον το υποστηρίζουν και οι υγειονολόγοι και οι διαιτολόγοι που μιλούν για την νηστειοθεραπεία. Η υγεία και η μακροζωία δεν οφείλεται παρά στη λιτή και φυσική ζωή, στην έλλειψη του άγχους και στην έλλειψη των καταχρήσεων. Και έχει τον άλλον, τον Έλληνα, και σου λέει: μοναδική μου απόλαυση είναι το καλό φαγητό. Ού και πάρτο μόνο ζήσετε άνθρωπος, είναι η απάντηση του Χριστού. Αυτή η εκούσια στέρηση των υλικών αγαθών είναι το ευκολότερο από όλα. Δυσκολότερη είναι η βία και η κυριαρχία του ανθρώπου πάνω στις άλλες αισθήσεις και κυρίως στη γλώσσα και στο μάτι. Πάρε ένα φλίαρο άνθρωπο και προσπάθησε να του διδάξει τη σιωπή. Είναι πολύ δύσκολο. Υπήρξαν Άγιοι πατέρες που κατόρθωσαν να μην μιλούν διαβίου. Πάρε έναν άλλο που έχει λάγνο βλέμμα και όλα τα βλέπει πονηρά. Πάει και βγάζει τα μάτια του στις πορνοκασέτες, δεν μπορεί να τον βγάλει από την οφθαλμοπορνεία. Είναι σαν το λύκο που δεν αλλάζει την ιδέα. Κι όμως οι Άγιοι μια ζωή έβλεπαν κάτω στη γη. Και έλεγε ο Όσιος: Εφραίμ, χώμα είμαι και γι' αυτό βλέπω συνέχεια το χώμα. Χρειάζεται μεγάλη βία για να αλλάξεις γλώσσα και για να αλλάξεις μάτι. Και υπάρχουν και πιο δύσκολα σκαλοπάτια στην κλίμακα της βίας. Είναι ο τομέας του ύπνου και της αναπαύσεως. Οι Άγιοι Πατέρες είχαν περιορίσει πολύ τη σωματική ανάπαυση και τον ύπνο. Για να προσεύχονται περισσότερες ώρες με τα χέρια υψωμένα, είχαν τις αλυσίδες και τους χαλκάδες. Και για να στέκονται όρθιοι ολόκληρες νύχτες, είχαν τα λεγόμενα τεμπελόξυλα, όπου ακουμπούσαν λίγο το στήθος τους για να μην πέφτουν. Όταν έγινε η έκθεση στη Θεσσαλονίκη τότε το 1997, η πολιτική πρωτεύουσα ήταν στη Θεσσαλονίκη, η Σκήτη έστειλε στην έκθεση 2 τεμπελόξυλα. Τα είδαν οι επισκέπτες και άκουσαν για τη χρήση τους, μα δεν μπορούσαν να καταλάβουν και έπαιρναν τηλέφωνο σε εμάς και ρωτούσαν: Πάτερ, δεν φαντάζομαι, μου λέει ένας, να τα χρησιμοποιείτε και τώρα αυτά τα τεμπελόξυλα? Γιατί ο σημερινός άνθρωπος δεν ξαγρυπνάει για την προσευχή. Ξαγρυπνάει όμως στα νυχτερινά κέντρα το διασκεδάσιο. Αν με ρωτήσετε, σήμερα στο Άγιον Όρος υπάρχουν τέτοιοι αυστηροί μοναχοί και βιαστέ πατέρες? Κάθε εποχή έχει τα δικά της μέτρα και τα δικά της αναστήματα. Θα πρέπει να κρίνουμε τους σημερινούς μοναχούς σύμφωνα με τον κόσμο από τον οποίο προέρχονται και από τον οποίο μέχρι ενός σημείου επηρεάζονται. Εν τούτοις μπορώ να σας διαβεβαιώσω ότι και στους έσχατους αυτούς χρόνους υπάρχουν αρκετοί άνθρωποι αρετείς
που ασκούν τη βία, την εγκράτεια και τους θαυμάζει ο κόσμος της καλοπεράσεως. Δεν μπορούμε βέβαια να συγκριθούμε με τον Όσιο Αντώνιο και με τον Όσιο Μακάριο και με τους άλλους μεγάλους ασκητές, όμως αγωνίζονται να ζήσουν κατά Θεό και να κερδίσουν τη βασιλεία του. Σας λέω ένα. Οι προσκυνητές του Αγίου Όρους βρίσκουν μεγάλο κατόρθωμα ότι οι νέοι στην ηλικία μοναχοί ασκούν βία ως προς τη διατροφή, τον ύπνο και την ξεκούραση. Δεν καταλύουν κρέας, δεν πίνουν ποτά και το νερό που πίνουν στην τράπεζα και εκείνο με μέτρο. Ασκούν πλήρη σιωπή μια φορά την εβδομάδα, σηκώνονται τη νύχτα για την ακολουθία και τη Θεία Λειτουργία, εργάζονται όλη την ημέρα, φιλοξενούν πρόθυμα τους προσκυνητές, κάνουν τον ατομικό τους κανόνα στο κελί τους και γενικά δεν κάνουν το παραμικρό χωρίς την ευλογία του γέροντα. Όλα αυτά στους λαϊκούς φαίνονται υπεράνθρωπα, όμως για το μοναχό είναι ελάχιστα σε σχέση με εκείνα που κατόρθωναν οι ασκητές άλλων εποχών. Τι είναι το δυσκολότερο στη ζωή και στην προσπάθεια του μοναχού? Οι εντοκόσμου άνθρωποι νομίζουν ότι τα δυσκολότερα είναι η παρθενία, η ακτιμοσύνη και η ξενιτεία. Χωρίς πολλή βία, ο μοναχός ξεπερνά τα ζητήματα της σάρκας και συνηθίζει την εγκράτεια και την αγνότητα. Είναι ένας τρόπος ζωής τον οποίο συνηθίζει, χαίρεται και απολαμβάνει. Την ακτιμοσύνη επίσης τη συνηθίζει εύκολα και αισθάνεται αυτάρκης μέσα στη λιτότητα. Ζώντας δηλαδή εκείνο που λέει ο Απόστολος Παύλος, ως μηδέν έχοντες και τα πάντα κατέχοντες. Αισθάνεται ο μοναχός ότι κατέχει τον ουρανό, οπότε δεν νιώθει την έλλειψη των φθαρτών και των επιγείων. Η ξενιτεία πάλι και η απομάκρυνση από τον κόσμο και από τους κατασάρκα οικείους δεν του είναι δύσκολη, διότι οι φιλέριμες ψυχές αγαπούν πολύ τον Θεό, τον οποίον αισθάνονται κοντά τους και μέσα τους και συνεπώς ζουν αυτό που είπε ο Κύριος, ο φιλών πατέρα ή μητέρα, αδελφούς ή αδελφάς υπέρ εμέ, ουκ έστιμο άξιος. Έπειτα στην έρημο και στα κοινόβια ο μοναχός έχει αδελφούς και συναθλητάς, τους οποίους αγαπάει και συναναστρέφεται και συμπορεύεται μαζί τους στον αγώνα και στην προσπάθειά του. Ο ένας κρατάει τον άλλον, ως πόλης οχυρά. Ένας λέει ίσον κανένας. Γι' αυτό και στα μοναστήρια, οι μοναχοί μεταξύ τους, ο ένας κρατάει με τον τρόπο του το συνασκητή του. Εκείνο που είναι το κατεξοχήν δύσκολο και χρειάζεται τη μεγαλύτερη βία είναι η ακοπή του ιδίου θελήματος. Διότι ο άνθρωπος φύση έχει το δικό του θέλημα, που εκφράζεται με τη γνώμη του επί παντός ζητήματος. Η βία που ασκείται στο κεφάλαιο αυτό αποβλέπει στο να υποτάξει ο μοναχός το θέλημά του στο θέλημα του Θεού, που εκφράζεται μέσα από το γέροντα. Γι' αυτό η υπακοή στο γέροντα θεωρείται το πρώτο σκαλί στη μοναχική ζωή. Χωρίς την υπακοή που είναι το πρώτο σκαλοπάτι της κλίμακος, δεν μπορεί να προχωρήσει ο μοναχός σε άλλες βαθμίδες της ασκητικής και πνευματικής του ζωής. Μέχρι τώρα σας είπα ότι η βία είναι μια συντονισμένη και διαρκής προσπάθεια στο να κάνουμε το θέλημα του Θεού δικό μας θέλημα. Στο να κάνουμε τις εντολές Του βίωμά μας. Στο να φτάσουμε στην απάθεια και στην τελείωση. Στο να κερδίσουμε τη βασιλεία Του πηγαίνοντας κόντρα προς τον κόσμο, προς αδυναμίες, προς τις συνήθειες, ακόμα και προς τις αδιάβλητες φυσικές ανάγκες. Τώρα σας λέω συμπερασματικά ότι η βία είναι μια υπερπροσπάθεια που με τη χάρη του Θεού ξεπερνά τα φυσικά όρια. Και ο άνθρωπος κάνει υπεράνθρωπες προσπάθειες για να ανέβει πνευματικά, για να τελειωθεί και για να φτάσει στη θέωση. Είναι σαν τα παγκόσμια ρεκόρ που πετυχαίνουν λίγοι αθλητές ύστερα από υπεράνθρωπες προσπάθειες. Άκουσα πολλές φορές και από αθλητές αλλά και από άλλους αγωνιζόμενους ανθρώπους ότι έκανα κάτι πάνω από τις δυνάμεις μου. Και ο βιαστής της Βασιλείας του Θεού πρέπει να κάνει και πράγματα πάνω από τις δυνάμεις του, γιατί το επιδιωκόμενο είναι το σπουδαιότερο από όλα. Στο Άγιον Όρος, αλλά και παντού, αλλά επειδή οι Άγιον Όρος ακολουθήσεις είναι πολύ μεγάλες, έχουμε τα στασίδια. Το στασίδι συμβολίζει τον θάνατο. Όταν μπαίνουμε στο στασίδι, είναι σαν να μπαίνουμε στο μνήμα μας. Πολλοί φοβούνται και το αποφεύγουν. Αλλά υπάρχουν οι μοναχοί ασκητές, οι οποίοι κοιτάνε το στασίδι και δεν το ακουμπάνε ποτέ. Κάνουμε 15-16 ώρες αγρυπνία και είναι από μακριά και το κοιτάνε. Είναι κάποιοι άλλοι που είναι πιο αδύναμοι και αναγκαστικά επειδή δεν αντέχουν, βάζουν το ένα στο χεράκι και ακουμπάει στο ερατοσκαλί, στο μπράτσο. Ο άλλος που είναι πιο αδύναμος το βάζει και στο άλλο το μπράτσο. Ο άλλος που είναι πιο αδύναμος κάθεται με τα δύο του χέρια. Ο άλλος που είναι πιο αδύναμος μπαίνει μέσα στο στασίδι και ακουμπάει στο πρώτο σκαλί, έχει δύο σκαλιά.
Ο πιο αδύναμος κατεβάζει το σκαλί, το κάθισμα και παίρνει και έναν ύπνο. Αυτοί όλοι, από τον πρώτο που κοίταζε το στασίδι και δεν κοιμότανε καθόλου, μέχρι τον τελευταίο που ακουμπούσε και κοιμότανε, μέσα στην εκκλησία είναι. Δεν πρέπει να τους κατηγοράμε. Τόσο μπορούν. Αν όμως μπορείς να κάνεις κάτι παραπάνω από όσο έχεις δύναμη, τότε είσαι υπόλογος. Δηλαδή, αν μπορεί να σηκώσεις 5 κιλά και σηκώνεις 4,5, θα σου πει ο Κύριος, χωρίς να σε κρίνει, μόνος σου θα κριθείς, ότι αυτό που έκανες ήταν λιγότερο από τις δυνάμεις σου. Πόσο μάλλον να κάνεις 5 κιλά και 15 γραμμάρια, που σημαίνει ότι έχεις την όρεξη να προσφέρεις στον Θεό την αγάπη σου. Δεν ξέρω αν είδατε προχθές ο Αρχιεπίσκοπος Αλβανίας, αυτός ο γλυκός ο άνθρωπος, που είχε μια εκπομπή σε έναν δημοσιογράφο παλιότερη και είπε: σίγουρα έκανα πολλά λάθη στη ζωή μου. Και έβαλε τα κλάματα και είπε: όμως αγάπησα τον Θεό. Αν κατάφερα κάτι, έδινα την αγάπη προς τον Θεό. Αυτό είναι λοιπόν το βασικό, το στάνταρ που πρέπει να έχουμε μέσα μας. Να αγαπάμε τον Θεό. Πήγε στην Αμερική όπως πήγα και εγώ, και ενώ είμαι πόντιος, τώρα είναι υπερπόντιος, αφού πήγα στην Αμερική. Πάει λοιπόν παλιά τα χρόνια και βλέπει πάνω σε ένα τραπέζι ένα καθρέφτη. Τον κοιτάει και λέει: ο πατέρας μου. Έβλεπε τον εαυτό του και νόμιζε ότι είναι ο πατέρας του. Και έβαζε τα κλάματα. Ο πατέρας μου που τον έχασα νωρίς, πατέρα μου, το έβαλε στην τσέπη του, θα το αγοράσω. Το αγόρασε, πάει σπίτι του, το έβγαζε, το κοιτούσε και έκλαιγε. Την ώρα που κοιμότανε, πάει η γυναίκα του. Αυτός τι κοιτάει και κλαίει. Ανοίγει, βλέπει τον καθρέφτη, τον αλήτη, λέει, φιλενάδα έχει. Είναι το πρόσωπό της μέσα. Τον αλήτη φιλενάδα έχει και να κάνει τον καλό. Πάει στη μάνα της. Μάνα, έλα να δει, αυτός εδώ πέρα να κάνει τον καλό, φιλενάδα έχει. Σώπα, βρε παιδί, αλήθεια. Βγάζει τον καθρέφτη η γιαγιά, κοιτάει, βρε τη φιλενάδα, λέει, αυτή μια γριά μελαδότη με λέει, έτσι είναι η φιλενάδα της. Τον εαυτό της έβλεπε. Λέει, δεν σε πιστεύω. Θα πάμε στον παπά του χωριού να μας πει αυτό την αλήθεια. Πάνε στον πάτερ, κοιτάει ο πάτερ, βρε πια φιλενάδα, βρε ο Άγιος Χαράλαμπος είναι, βρε. Δηλαδή, ο καθένας ό,τι ήθελε έβλεπε. Και εμείς ό,τι θέλουμε βλέπουμε και όπως θέλουμε δικαιολογούμε τον εαυτό μας. Τώρα ξέρετε την πορνεία, τις πόρνες, δεν τις λένε πόρνες, τις λένε σεξεργάτριες. Εμείς στο Άγιον Όρος τα γρηγούρουνα, κάποιοι εργάτες που τρώνε, τα λένε πουρναρόψαρα. Ψάρι του πουρναριού. Ο άλλος το κλέβει, λέει, δεν το κλέψα, το είχα ανάγκη. Τα βαφτίζουμε λοιπόν ανάλογα με τις δικές μας τις ικανότητες και αυτό δεν είναι σωστό. Πρέπει να είμαστε ειλικρινείς και τίμοι, πόσο μάλλον στην αγάπη του Θεού. Ο Θεός που είναι παντογνώστης και βλέπει το βάθος της καρδιάς μας, δεν μπορούμε να κρυφτούμε. Να μην παίξουμε με τα λόγια. Το να παίζεις με τα λόγια είναι εύκολο. Το να κοροϊδέψεις ακόμα και τον πνευματικό, αλλά το Θεό δεν μπορεί να τον κοροϊδέψεις. Και η συνείδησή μας, η οποία είναι ένα μόνιμο έτσι κρικάκι που μας ελέγχει, πάντοτε μας εμπνέει και σου λέει πρόσεχε, αντί να πας στη Θάσο, στην Κρήτη βρέθηκες. Λοιπόν, θα σας φέρω και ένα ακόμα παράδειγμα κυριαρχίας επάνω στους λογισμούς μας. Στην αρχή οι λογισμοί, το να μιλάμε με το μυαλό μας είναι τα κατόρθωτο. Πολλοί άνθρωποι που ξεκινούν την προσπάθεια αυτή τους φαίνεται τόσο δύσκολο που νομίζουν ότι θα τρελαθούν. Σου λέει είναι πάνω από τις δυνάμεις μου. Πώς είναι εδώ να εμποδίσω, να ελέγξω τους λογισμούς μου, τις σκέψεις μου. Και μέσα στην εκκλησία και τις πιο ιερές στιγμές με βασανίζουν λογισμοί, το μυαλό του ανθρώπου καταντάει σκουπιδότοπος. Κι όμως με την επιμονή και με την προσπάθεια και με τη βία που συνοδεύεται πάντοτε από τη χάρη του Θεού, έρχεται και αυτή η ευλογημένη στιγμή. Τα αδύνατα παρανθρώπης δυνατά εστί παρά τον Θεό. Έτσι κατορθώνεται το υπερδύναμη. Και να προσθέσω ότι η βία στην πνευματική ζωή δεν αποφέρει μόνο ωφέλεια, αλλά παρέχει και πολύ χαρά στο βιαστή, στον αγωνιζόμενο άνθρωπο. Κάθε σκαλοπάτι που με κόπο ανεβαίνει, του δίνει άφθονη τη χαρά της επιτυχίας. Χαίρεται γιατί ευαρέστησε τον Θεό. Επενεί ο Θεός τους βιαστές. Και έτσι η πορεία και η ανάβαση είναι ένα πανηγύρι και μια ικανοποίηση ανέκφραστη. Σαν τον ορειβάτη που χαίρεται κάθε φορά που σκαρφαλώνοντας ανεβαίνει σε μια κορυφή. Να γιατί η βία και η κατά Θεό προσπάθεια τονώνει τον αγωνιστή και τον κάνει να αισθάνεται σαν ευτυχισμένος νικητής. Ξέρετε στον αετό άμα πάει και κάτσει πάνω ένα κοράκι στο λαιμό του, ο αετός δεν κάνει τίποτα. Πάει τόσο ψηλά που ο κόρακας δεν αντέχει άλλο, που τους ασφυξία παθαίνει και φεύγει από μόνος του. Έτσι και εμείς όταν έχουμε τέτοιους λογισμούς, τέτοιες δυσκολίες, να κοιτάμε πάνω, ώστε η χάρη του Θεού
να παίρνει κάθε μας αδυναμία. Ο αετός πετά ψηλά μόνο για ένα πράγμα, λέει μια άλλη μαντινά, το έχω πω σήμερα τα κριτικά μου αρέσουν. Πάντα πετάει ο αετός ψηλά για ένα πράγμα, να μην το βλέπουν τα πουλιά όταν ξεσπάσει το κλάμα. Ακόμα και ο αετός ξεσπάσει το κλάμα. Ας είναι αετός. Αλλά όχι κλάμα τέτοιο που να μας φέρει την κατάθλιψη, να μας φέρει την απογοήτευση. Γιατί έχουμε τον Χριστό που είναι παντοδύναμος. Νομίζω ότι με τα λόγια αυτά που σας είπα έδωσα μια εικόνα του τι είναι η βία γενικά, σαν μια δυναμική υπερπροσπάθεια για την καθυπόταξη των παθών και του πόσο χρειάζεται και είναι ωφέλιμη για την πρόοδο στην πνευματική και στην καθημερινή ζωή. Τα αγαθά κόπισκτονται, όπου κι αν είναι ο άνθρωπος, κάτω από οποιοδήποτε σχήμα, κάτω από οποιοδήποτε αποστολή, είτε είναι στην έρημο, είτε είναι στον κόσμο, λαϊκός ή κληρικός, άντρας ή γυναίκα, για να κατορθώσει τους στόχους του πρέπει να καταβάλει προσπάθεια αδιάκοπη και σκληρή και να βαδίσει κόντρα στις κακές του επιθυμίες και ροπές. Αυτή την προσπάθεια που ο Κύριος την είπε βία και τόνισε ότι οι βιαστοί αρπάζουν τη Βασιλεία του Θεού, πρέπει να την αγαπήσουμε, να την εγκολπωθούμε, εφόσον έχουμε στόχους επίγειους και ουράνιους. Η βία είναι που εξασφαλίζει την επιτυχία στην ισορροπία και την ευτυχία του ανθρώπου. Τώρα θα σας πω και λίγα λογάκια για την εγρήγορση την πνευματική και θα κλείσουμε και θα μιλήσετε εσείς μετά αν θέλετε να με ρωτήσετε κάτι. Θα μιλήσουμε για τη λέξη ξύπνα, όχι όπως τη λένε οι Ιαχωβάδες που γυρνάνε με τα βιβλιαράκια, όχι όπως τη γράφουν στο περιοδικό τους, αλλά η λέξη ξύπνα, το αφυπνιστικό αυτό σύνθημα που περιέρχεται στο παυλικό κήρυγμα, έχει εντελώς διαφορετική έννοια. Θέλει να πει σε εμάς τους χριστιανούς να μην κοιμόμαστε πνευματικά, να μην είμαστε ναρκωμένοι ηθικά, να μην είμαστε βραδικίνητοι και πλαδαροί, αλλά εγρηγορώτες και διαγερμένοι, ξύπνοι και δυναμικοί σε κάθε εκδήλωση, ώστε να ξυπνήσουμε και να μην κοιμόμαστε τον ύπνο της αμαρτίας. Είναι ένας θανατηφόρος ύπνος και να μην σας κάνει εντύπωση που η Εκκλησία λέει τέτοια λόγια επαναστατικά, γιατί η Εκκλησία δεν είναι κημητήριο. Στην Εκκλησία είμαστε ζωντανοί άνθρωποι. Πρέπει να είμαστε σε όλα ζωντανοί, δραστήριοι, σε όλες τις πράξεις μας, ιδιαίτερα τις πνευματικές. Επάγρυπνοι, ξύπνοι, δυναμικοί χριστιανοί. Μοιάζει με το στρατόπεδο. Όπως το στρατόπεδο χτυπάει σάλπιγγα και ξυπνούν οι στρατιώτες, έτσι και στην Εκκλησία υπάρχει μια σάλπιγγα και μάλιστα λέει ο Απόστολος Παύλος στην προς Κορινθίους επιστολή του, εάν η σάλπιγγα δεν δίνει τον κανονικό ήχο, τότε τι αναστήσεται εις πόλεμο. Πώς θα αγωνιστούν και πώς θα ενθουσιαστούν, πώς θα πάρουν ορμή και θάρρος οι χριστιανοί στον αγώνα τους, εάν η Εκκλησία δεν σαλπίσει, εάν δεν παρακινεί τους ανθρώπους στον ίσιο δρόμο και στα καλά έργα. Για να το κάνω αυτό πιο κατανοητό θα σας ρωτήσω τι είναι η υπνηλία. Υπάρχουν ορισμένοι άνθρωποι που έχουν τέτοια αρρώστια στα νεύρα τους που τους πιάνει μια βαθιά υπνηλία. Ξυπνούν για λίγο και αμέσως ξανακοιμούνται. Πηγαίνουν, παίρνουν ηρεμιστικά και δεν μπορούν να ξυπνήσουν. Μια ζωή ναρκωμένη. Και παχαίνουν από τα φάρμακα και δεν μπορούν ούτε να σκεφτούν, ούτε να εργαστούν, ούτε να συζητήσουν, σαν εκείνους τους άλλους που παίρνουν τα ναρκωτικά. Την καταραμένη αυτή ουσία, τη μάστιγα που μαστίζει την ανθρωπότητα. Η υπνηλία λοιπόν, νάρκωση, λίθαργος, είναι να παραμένει ο άνθρωπος αδρανής μέσα στην αμαρτία, μέσα στα πάθη του και στις αδυναμίες του. Φοβερό πράγμα είναι να πέφτεις μέσα στη θάλασσα και να μην κάνεις καμία προσπάθεια να επιπλέψεις. Έτσι υπάρχουν άνθρωποι αληθινά ναρκωμένοι που δεν μπορούν να κάνουν καμιά προσπάθεια. Ξέρετε γιατί? Το χλωροφόρμιο, θα το έχετε ακούσει, ζαλίζει τον άνθρωπο και χάνει τις αισθήσεις του. Με το χλωροφόρμιο ναρκώνουν και οι γιατροί τους υποψήφιους για εγχείρηση. Με το δικό του χλωροφόρμιο ναρκώνει και ο διάβολος τις ψυχές των ανθρώπων. Τυλιγμένο σε χρυσό χαρτί πολλές φορές, το χλωροφόρμιο στη μύτη των πρωτοπλάστων. Και τι είπε στον Αδάμ και την Εύα? Αν φάτε από τον απαγορευμένο καρπό, θα γίνετε κι εσείς θεοί. Παρακοή βέβαια θα ήταν, αλλά σου λέει καλύτερα να παρακούσω και να γίνω Θεός. Και πήραν αυτό το δόλωμα, το ναρκωτικό, και κατόπιν άρχισε ο κατήφορος, η καταστροφή. Παρασύρθηκαν οι πρωτόπλαστοι από το χλωροφόρμιο του διαβόλου, από την υπόσχεσή του και έχασαν τον παράδεισο. Και υπάρχουν δυστυχώς σήμερα πολλοί άνθρωποι που συνεχίζουν το παράδειγμα των πρωτοπλάστων. Κάθε φορά που ο πειρασμός τους δίνει το χλωροφόρμιο, το παίρνουν και ναρκώνονται. Αδελφοί μου, δύο ειδών ύπνος υπάρχει. Ώρα ήδη ημάς εξύπνου εγερθήνε. Είναι η ώρα να ξυπνήσουμε, όχι από τον πρώτο ύπνο, το σωματικό, που στο κάτω-κάτω είναι και ευεργετικός. Εάν δεν σε πάρει μερικές ώρες ο ύπνος, ζαλίζεσαι και δεν μπορεί να δουλέψεις. Δώρο του Θεού είναι ο ύπνος αυτός. Και η μεγαλύτερη άσκηση στον πνευματικό άνθρωπο δεν είναι η νηστεία.
είναι το να στερείτε τον ύπνο του. Γι' αυτό σας λέω τη νύχτα να μην κοιμάστε μερικές ώρες, να σηκώνεστε και να προσεύχεστε. Όπως το κάνουμε και εμείς οι μοναχοί. Τη νύχτα κάνουμε τις ακολουθίες. Ώσπου να ξυπνήσετε εσείς, εμείς έχουμε τελειώσει το μεσονυχτικό και τον όρθρο, και το να θυσιάζει τον ύπνο σου είναι η μεγαλύτερη εγκράτεια και η άσκηση. Αλλά και η μεγαλύτερη τιμωρία είναι να σου στερήσουν οι άλλοι τον ύπνο. Η Ιερά Εξέταση στο Μεσαίωνα, ο Πάπας και τα όργανα του δεν άφηναν τους αντιπάλους τους να κοιμηθούν. Τους είχαν δεμένους στις φυλακές και ολόκληρη τη νύχτα άφηναν το νερό να σταλάζει πάνω στο κεφάλι τους και με τον απάνθρωπο αυτόν τρόπο τους βασάνιζαν ώσπου να πεθάνουν. Ο δεύτερος ύπνος είναι όταν ο άνθρωπος κοιμάται μέσα στην αμαρτία και δεν λέει να ξυπνήσει και να μετανοήσει. Και τον πήρε ο κατήφορος. Τώρα θα με ρωτήσετε, και πώς θα ξυπνήσουμε? Με ποιο τρόπο ο αμαρτωλός ξυπνάει από το λίθαργο? 3 τρόπους έχει η Εκκλησία μας και τους αναφέρω εν συντομία. Ο ένας τρόπος είναι το ξυπνητήρι, η συνείδηση του ανθρώπου. Αυτό το πνευματικό ξυπνητήρι που ο Θεός το έβαλε μέσα στην ψυχή μας. Μην το παραμελείτε, μην το αφήνετε ακούρδιστο. Με ελαττήριο είναι, και αν δεν ακούς τη φωνή σου, τη συνειδήσεώ σου, τότε θα καταντήσεις ένας πορωμένος, ένα κομμάτι κρέας, ένας ανέστητος. Όμως η συνείδηση κάποτε ξυπνάει μέσα μας και αρχίζει να διαμαρτύρεται. Γιατί το έκανες αυτό, πώς το έκανες το άλλο? Και έχουμε παραδείγματα ανθρώπων που έχοντας κρίση συνειδήσεως έφτασαν να ομολογήσουν μεγάλα κρυφά εγκλήματά τους. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν πολύ λεπτή συνείδηση και αμέσως μόλις κάνουν κάποια αταξία τρέχουν και την εξομολογούνται. Γιατί? Ελέγχονται. Υπάρχουν άνθρωποι με την ελαστική συνείδηση που κάνουν του κόσμου τα εγκλήματα και καρφί δεν τους καίγεται. Το αυτοί τους δεν υδρώνουν. Ο δεύτερος τρόπος, το δεύτερο ξυπνητήρι που θα μας ξυπνήσει από την άρκωση της αμαρτίας είναι η Αγία Γραφή. Οι προφήτες της Παλαιάς Διαθήκης, το ψαλτήριο και ιδιαίτερα η Καινή Διαθήκη είναι ένα αληθινό ξυπνητήρι. Έκανες μια αμαρτία στο παρελθόν και την ξέχασες. Και τώρα διαβάζεις το Λόγο του Θεού που είναι αφυπνιστικός και θυμάσαι την αμαρτία σου και μετανοείς. Ώρα ήδη μας εξύπνου εγερθήνε. Αυτά τα λόγια του Αποστόλου Παύλου διάβασε ο Ιερός Αυγουστίνος και είπε: εγώ είμαι αυτός που πρέπει να ξυπνήσει και να αλλάξει η ζωή. Και μετενόησε και από άσωτος έγινε ο μεγάλος Άγιος. Και υπάρχει και ένα τρίτο ξυπνητήρι. Αυτό το ξυπνητήρι είμαι εγώ. Σαν τον Αλέκτορα που φώναξε τη νύχτα που δίκαζαν τον Χριστό και ξύπνησε τον Πέτρο, θυμίζοντάς του την άρνηση του Χριστού και τον έκανε να κλάψει πικρά, έτσι είμαι κι εγώ ιερομόναχος. Διαμαρτύρομαι και φωνάζω και σας μαλώνω για να σας ξυπνήσω. Και ο ιεροκήρυκας δεν είναι για να σας λέει επένους, αλλά για να σας κεντρίζει. Ο ιεροκήρυκας πρέπει να κεραυνώνει την αδικία, να ελέγχει το κακό και την παρανομία. Πρέπει να λέει την αλήθεια ακόμη και με κίνδυνο της ζωής του. Ο ιεροκήρυκας έχει χρέος να ξυπνάει τους αμαρτωλούς και να τους οδηγεί στη διόρθωση. Αδελφοί μου, όταν ξυπνάει κανείς από το φυσικό ύπνο, κάνει αμέσως κάποιες πρώτες ενέργειες. Ξύπνησες, πρώτα να κάνεις τον σταυρό σου και να πεις δόξα σε Θεό σου. Μετά να πληθείς, να αλλάξεις ρούχα, να πάρεις το πρωινό, να πας στη δουλειά σου με την ευλογία του Θεού. Έτσι και από τον ηθικό λίθαρχο, όποιος ξυπνήσει, πρέπει να κάνει μερικές ενέργειες. Μία είναι θετική και μία αρνητική. Μετάνιωσες, θα αρχίσεις αμέσως αυτά τα μη που λέει ο Απόστολος Παύλος. Μη κοίτες, μη μέθες, μη ασέλγειες, μη έρηδη και ζήλο. Μετάνιωσες δηλαδή. Όχι πλέον αμαρτήματα, όχι κακίες, αλλά τι? Κάτι το θετικό. Ενδύσαστε τον Ιησού Χριστό, απεκδυσάμενοι τα όπλα του σκότους και ενδυσάμενοι τα όπλα του φωτός. Ποια είναι αυτά τα όπλα? Προσευχή, η νηστεία, η αγρυπνία, η αγάπη, η ταπείνωση, η μετάνοια, τα έργα της αρετής. Υπάρχουν περιστατικά υγείας, αδελφοί μου, που μπορεί να τα αναβάλεις, να μην πας στο γιατρό αμέσως. Υπάρχουν όμως και περιστατικά επίγοντα που πρέπει αμέσως να τα αφήσουμε όλα και να τρέξουμε στο γιατρό. Αν είναι καρδιακό, αν είναι εγκεφαλικό επεισόδιο, δεν περιμένει, θα μείνει στον τόπο. Όπως λέει και ο Απόστολος Παύλος με τα λόγια «Ώρα ήδη μας εξύπνου αγερθήνε», τώρα αμέσως και όχι αύριο. Πρέπει να ξυπνήσουμε από το λίθρεβο και να μετανοήσουμε και να τρέξουμε στην εξομολόγηση. Σήμερα και όχι αύριο. Το σήμερα είναι δικό μας, το αύριο δεν το γνωρίζουμε. Να μην μας απορροφούν τα υγιεινά και μάταια πράγματα, να μην κολλάει ο νους μας σε αυτά τα υλικά και λησμονούμε την ψυχή μας και το θέλημα του Θεού. Τι ωφελήσει άνθρωπο να κερδίσει τον κόσμο όλο και ζημιωθεί την ψυχή αυτού. Να μην δενόμαστε με πράγματα και πρόσωπα και τα κάνουμε είδωλα και λησμονούμε τον προορισμό μας που είναι ο ουρανός. Ημών το πολίτευμα εν ουρανής υπάρχει. Και πολύ σωστά λέει ο λαός μας,
Από τη γη όλοι περαστικοί είμαστε. Στον ουρανό θα ζήσουμε αιώνια και εκεί επάνω είναι η πατρίδα μας. Να μην μας κυριεύσει ο μαμωνάς και αμαρτάνουμε και μαζεύουμε τα αργύρια του Ιούδα, γιατί πολλές φορές οι άνθρωποι για να αποκτήσουν το χρυσό πουλάνε το Χριστό. Κάνουν κάθε είδους αβαρίες και αδικίες για να μας πει ο Απόστολος Παύλος, ρίζα πάντων των κακών εστί η φιλοαργυρία. Τις δύο μεγάλες αλήθειες που σας παρουσίασα, ότι δηλαδή είμαστε ναρκωμένοι στην αμαρτία και πρέπει να ξυπνήσουμε αμέσως τώρα, και ότι δεν πρέπει να μας κυριεύουν τα υλικά πράγματα και ο μάταιος κόσμος, θέλω εδώ να τελειώνοντας να τις τονίσω με δύο παραδείγματα. Ήταν μια γιαγιά σε ένα χωριό, πολύ καλή, και όλοι τη θεωρούσαν αγία και νόμιζαν ότι δεν πάτησε μυρμήγκι. Ήρθε η ώρα να πεθάνει η γιαγιά και επειδή δεν υπήρχε εξομολόγος, ζήτησε τα παιδιά της και είπε: όλοι με θεωρούν αγία, αλλά εγώ είμαι αμαρτωλή. Τώρα που ήρθε το τέλος και θα πάω να δώσω λόγο στο δίκαιο κριτή, ξύπνησε η συνείδησή μου και με ελέγχει, με μαστιγώνει για κάποια εγκλήματα που δεν τα είπα σε κανένα. Όταν ήμουν 15 χρονών, πήγε να με πειράξει ένα παιδί και το σκότωσα. Το έθαψα στην αμμουδιά και δεν το έμαθε κανένας. Όμως όλα αυτά τα χρόνια είχα τύψεις και τώρα θέλω να απαλλαγώ από το βάρος αυτό. Προσευχηθείτε να με συγχωρέσει ο Θεός. Τα αμαρτήματα που μας βαραίνουν και μας τυραννούν δεν πρέπει να τα πάρουμε μαζί μας. Πρέπει να τα αφήσουμε εδώ και μάλιστα έγκαιρα με τη μετάνοια και την εξομολόγηση. Και σημειώνω και το δεύτερο παράδειγμα. Κάποιος παππούς φιλάργυρος που δεν έδινε στον άγγελό του νερό, έκανε οικονομίες σε χρυσές λίρες. Τις έριχνε μέσα σε μια στάμνα. Πριν πεθάνει, η στάμνα γέμισε και εκείνος ευχαριστημένος έγραψε ένα σημείωμα και έβαλε πάνω από τη στάμνα: δόξα τω Θεώ, πριν πεθάνω είδα τη στάμνα γεμάτη. Σε λίγο πέθανε ο Γεροτσιγκούνης και κάποιος ανοιχτομάτης εγγονός που τον παρακολουθούσε πήγε αμέσως και βρήκε στο υπόγειο τη στάμνα. Την άνοιξε και διάβασε το σημείωμα του παππού και πολύ έξυπνα συμπλήρωσε: δόξα τω Θεώ που με χάρισε ένα τέτοιο ηλίθιο παππού. Αυτό τα μάζεψε, εγώ θα τα ροκανίσω. Αυτό είναι το κατάντημα των ανθρώπων που κυριεύονται από τα υλικά πράγματα και από την αμαρτία. Είναι δυστυχισμένοι. Δεν χαίρονται και δεν απολαμβάνουν ούτε τα αγαθά της γης, ούτε τα αγαθά του ουρανού. Γι' αυτό ξανατονίζω με όλη μου τη δύναμη το μήνυμα του Αποστόλου Παύλου: τώρα είναι καιρός να ξυπνήσουμε, ώρα ήδη μας εξύπνιο εγερθήνη. Τώρα είναι καιρός να διορθωθούμε και να χαρούμε. Ο Χριστός περιμένει τη μετάνοιά μας και μας καλεί στη Βασιλεία Του. Αμήν. Αυτό ήταν λίγο, ας το πούμε, άχαρο, εγώ να μιλάω και εσείς να ακούτε. Τώρα θα ξεκινήσει η κουβέντα μας. Τώρα θα αρχίσει το Big Pong. Τώρα, πρώτα ευχαριστήσουμε και τους υπόλοιπους που ήρθαν στη συνέχεια. Όλοι σας αγαπάει πολλοί κόσμος, βλέπω, και εμείς η αίθουσά μας. Γεωργοπούλου Παρασκευή, τον Διευθυντή της Υποδιεύθυνσης Μεταβλογών και Δικαστηρίων, Διευθυντή Κοτσόπουλο Ανδρέα, και τη Διευθύντρια Λοδαπών, τη Διευθύντρια Μπαλάσκα Λαμβινή. Ευχαριστούμε πολύ. Όποιος έχει ερωτήσεις, είμαστε εδώ για το διάλογο. Ναι, μετά τα πολύτιμα, τα ουσιαστικά που ακούσαμε από τον Γέροντα, νομίζω είναι ένα καλό πρωινό ξύπνημα, δυνατό. Ας ξεκινήσει μια κουβέντα, ένας διάλογος. Νομίζω τον έχουμε εδώ, ας δράξουμε την ευκαιρία. Όποιος θέλει κάτι να ρωτήσει, να ξεκινήσουμε. Οι ερωτήσεις είναι παντός ευαισθητού, όχι μόνο επάνω σε αυτό που είπαμε. Και ό,τι άλλο νομίζετε ότι αν μπορώ και βέβαια να σας απαντήσω, πολύ ευχαρίστως. Απλά ήταν ένας παππούς και μια γιαγιά, πάλι, και πήγαν να πουλήσουν ένα γαϊδουράκι, ανεβήκαν πάνω στο γάιδαρο και πήγαν στο παζάρι να το πουλήσουν. Περνάει ένας άλλος και του λέει: βρε, εσείς οι δυο επάνω θα το σκάσετε εδώ, και ζέστα, θα πάτε να το πουλήσετε και δεν το πάρει κανένας, το δούνε υδρωμένο. Τράπηκε ο ένας, κατέβηκε κάτω και προχωρούσε επάνω στο άλογο η σύζυγος. Περνάει ένας και του λέει: βρε τη σύζυγο, σε πήρε τον αέρα, αυτή επάνω στο άλογο και εσύ σέρνεις το σκηνή. Θύμωσε. Άμα, κατεβαίνει κάτω, του λέει: κατέβασε λίγο από τώρα. Περνάει ένας άλλος, λέει: βρε το σατράπι τον παππούλη, αντί να έχει τη γυναίκα με πάνω να την κουβαλάει, αυτός λέει στο πάνω και η γυναίκα να σηκώνει τη ζέστα όλη. Ντράπηκε. Κατεβαίνει και η γιαγιά, κατεβαίνει και ο παππούς και πάει το άλογο άδειο. Περνάει ένας άλλος, λέει: καλά, τι χαζί είναι. Το άλογο μόνο του πάει. Θέλω να πω ότι όλοι έχουμε κάτι να πούμε. Και όλοι κάτι έχουν να πούνε με την έννοια να μας μπερδέψουν. Όλοι έχουν μια άποψη, έτσι, αλλιώς, αλλιώτικα. Εμείς στο σπίτι στο Ρεόκαστρο, έχει εδώ πολλούς στο Ρεόκαστρο,
Ξεκίνησε η μάνα μου να κάνει ένα μικρό σπιτάκι για να πάμε από τη Θεσσαλονίκη στο Ρεόκαστρο. Πάει η μάνα μου να δει το σπίτι που ξεκινήσανε, φτωχοί άνθρωποι, ταξιτής ήταν ο πατέρας, με τα δάνεια το κάνει. Και αντί να δει έναν όροφο, είχε σκάψει ο παππούς, ήρθε ο θείος εκεί, αυτό τι το κάνω το πιο βαθύ. Κάνω το πιο βαθύ, ο οποίος θα πληρώσει. Έτσι λοιπόν μας έβαλε σε μια περιπέτεια χρόνο, επειδή είχε αυτή την άποψη. Ρωτάς όμως ο άλλος μπορεί. Έτσι λοιπόν υπάρχουν και πολλοί πνευματικοί που βάζουν δυσβάσταχτα φορτία στο κεφάλι του καθενός από εσάς. Με αποτέλεσμα άλλος να απογοητεύεται, άλλος να τα παρατάει πολύ γρήγορα. Ενώ δεν είναι έτσι. Ο καθένας να κάνει τον αγώνα του με αγάπη, χωρίς να απογοητεύεται. Και να ακούει όχι τα λόγια του καθενός, δεν στη Θάσο, τα λόγια των πολλών κάνουν τον άνθρωπο λολών. Δηλαδή, άμα ακούς τον ένα, ακούς τον άλλο, πάει τρελάθηκες. Να ακούς τι λέει ο Απόστολος Παύλος, τι λέει το Ευαγγέλιο. Εκείνος είναι η πηξίδα μας, ο γνώμονάς μας, είναι ο Λόγος του Θεού. Όταν με το Λόγο του Θεού πορευόμεθα, βλέπετε γίνεται ο γάμος, γίνεται η βάφτιση. Προπορεύεται το Ευαγγέλιο. Όταν χορεύουμε στο γάμο, τους νεόνυφους, όταν το μωρό το βαφτίζουμε, το Ευαγγέλιο πάει μπροστά. Και τι λέμε στα κάλαντα, να ζούμε βίον τέλειο κατά το Ευαγγέλιο. Δηλαδή το Ευαγγέλιο είναι η πηξίδα μας. Όχι όμως μόνο το Ευαγγέλιο, γιατί το κάνουν αυτό ευαγγελικοί. Σου λέει τι είναι το Ευαγγέλιο, αυτό. Και η παράδοση. Η πείρα των πατέρων, η πείρα της Εκκλησίας μας, η οποία μέσα στα 2.000 χρόνια τώρα έχει αποκτήσει εμπειρία τέτοια που βοηθάει τον κάθε άνθρωπο να σηκώσει το φορτίο της ψυχής του σε προσωπικό επίπεδο. Είμαστε πρόσωπα. Δεν είμαστε άτομα. Σήμερα προβάλλεται πολύ το άτομο. Εμείς είμαστε πρόσωπα και το πρόσωπο για να υπάρξει πρέπει να δει κάποιον. Προς όψιν. Αν δεν δω εσάς, δεν είμαι πρόσωπο. Είμαι τίποτα. Ο Άγιος Μακάριος είδα σε ένα όραμα ότι στην κόλαση, λέει, οι άνθρωποι είναι πλάτη με πλάτη και κοιτάει ένας από εδώ και άλλος από εκεί. Αυτό είναι κόλαση. Όταν δεν βλέπω εγώ εσάς, δεν βλέπετε εσείς τα παιδιά σας, δεν βλέπετε τι θα δείτε που αγαπάτε, είναι μια κόλαση. Και ρώτησαν τον Άγιο Παΐσιο τι είναι κόλαση, λέει είναι μια ζεστή ψαρόσουπα από ένα μπολ, το οποίο εσύ πεινάς, θες να φας, αλλά το κουτάλι που σου δίνουν για να φας είναι πολύ μακρύ. Και δεν φτάνει από το στόμα σου, για τόσο μακρύ το χερούλι που δεν μπορεί να φας, να πεινάς και να μην μπορεί να φας είναι κόλαση. Και παράδεισος είναι πάλι, λέει, αυτή η ίδια ψαρόσουπα, αντί όπως να φας εσύ, δίνεις τον απέναντί σου. Το κουτάλι φτάνει στο απέναντι τον στόμα. Οπότε ζούμε για τον άλλον. Αυτό είναι το μυστικό. Ζω δε ουκέτι εγώ, ζει δε εν εμή Χριστός. Και όταν ζει ο Χριστός, ζει ο συνάνθρωπός μας. Αυτά είναι δύσκολα μαθήματα. Και εμάς μοναχούς λένε στο Αγενόρος η αγάπη είναι θηλυκού γένους και επειδή δεν έχει θηλυκά στο Αγενόρος και η αγάπη πάει περίπου. Αλλά είναι το ζητούμενο. Ο αγώνας, ο Θεός έκανε τον κόσμο καλά λίαν. Δεν τον έκανε άριστο. Από το λίαν μέχρι το άριστο, αυτή την απόσταση σε εμάς, στον πατριωτισμό μας, στην αγάπη μας για τον Θεό, επαφείται να το καταφέρουμε. Πολλά λοιπόν. Άμα θέλετε κάτι να ρωτήσετε, εσύ το πώς πέθηκες. Όχι εσύ από πίσω, έχει κι άλλες αγωνίες. Ναι. Ακούγεται όμως, θα φωνάξετε λίγο. Καλά, δεν πειράζει. Θα την μεταφέρω εγώ, θα την αναφέρω. Προχθές, μιλάω τώρα για ένα άλλο θέμα, για τον εξυγχρονισμό της Εκκλησίας που μιλάνε κάποιοι. Οι Ρώσοι έχουν το Ευαγγέλιο στα Ρώσικα, οι Σέρβοι στα Σέρβικα. Με ρωτάει ένα παιδί τις προάλλες, γιατί να μην το έχουμε κι εμείς στην Δημοτική, το Ευαγγέλιο ή την Θεία Λειτουργία. Ναι. Εγώ τώρα τι να το απαντήσω. Ναι. Θα του πω ότι θα πρέπει να διδαχθούμε τα αρχαία ελληνικά από την πρώτη Δημοτικού για να μάθουμε αυτή τη γλώσσα. Κοιτάξτε, όχι, δεν αν ακούσατε την ερώτηση, είπε ενώ οι άλλες φυλές, οι Ορθόδοξες, το έχουν στη γλώσσα τους. Και σε μια γλώσσα, βέβαια, να σας πω την αλήθεια, εμείς εκεί στη Σκήτη, επειδή είναι Ρώσικοι, ήταν Ρώσικοι, ζούσαν Ρώσικοι, τα κείμενα που έχει, τα βιβλία που έχουμε, είναι στην παλαιά σλαβωνική γραφή που δεν μπορείς να τη διαβάσεις εύκολα. Ήρθε το κομμουνιστικό καθεστώς και τα απλοποίησε ώστε να χαθεί αυτή η επικοινωνία, να μην μπορεί να διαβάσεις πατερικά κείμενα, γιατί η γλώσσα ήταν άπιαστη. Έχω να σας πω κάτι, απλό πράγμα. Αυτά τα παιδιά που λέτε και οι μεγαλύτεροι από εμάς, μπορούν να ξέρουμε 50 τραγούδια απ' έξω εγγλέζικα. Τώρα, ειδικά τα παιδιά, ξέρουν πιο πολύ αγγλικά παρά ελληνικά. Μιλάνε με τα μπαρμπαδάκια, με τα μηνύματα. Δεν μιλάμε άλλο τη γλώσσα μας. Είπε μια φορά ο γέροντας σε μια γιαγιά, εις ευώδιον, και λέει βόδισε και φαίνεται. Γιατί ο γέροντας πήδασε στη Χάλκη και είχαν μάθει την αρχαία ελληνική γλώσσα και την ξέραν καλά.
Όταν πήγε λοιπόν να μιλήσει στην Καρβάλη, εκεί στις μπαφραλούδες της γιαγιάδας που δεν ξέρανε, λέει η γιαγιά είσαι εμπόδιο. Η γιαγιά που δεν κατάλαβε, λέει εμπόδιζε και φαίνεται. Θέλω να πω ότι όρεξη να έχουμε, εδώ άμα αρρωστήσουμε πάμε στην Αγγλία στον καλύτερο γιατρό. Η πηγή που είναι το κρύο, το νεράκι. Εγώ όταν πήγα, ήμουν πρώτο έτος φοιτητής, πήγα στον Άγιο Παΐσιο, μου λέει εξομολογείσαι, είχα να εξομολογηθώ καιρό. Μου λέει αφού διψάς και θες να πιεις κρύο νερό και είχε όλα τα μονοπάτια δείχνουν ποτάμια, αριάκια, γιατί δεν παραπίνουν νερό. Εγώ δεν κατάλαβα και καλά, αλλά μετά το κατάλαβα. Έτσι είναι και με το κρύο νερό του Ευαγγελίου. Αν έχουμε όρεξη, να σας πω, δεν μεταφράζονται κιόλα. Ο Βάμβας ήταν ένας νεοτεριστής. Πήγαν να φέρουν στη Νέα Ελληνική το Ευαγγέλιο και τα χριστιανικά τα κείμενα. Και το χαίρε νύμφη ανύμφευτη, ξέρετε πώς το έκανε. Χαίρε τσούπρα απάντρευτη. Είναι ωραίο. Το χαίρε νύμφη ανύμφευτη ισοδυναμεί με το χαίρε τσούπρα απάντρευτη. Δηλαδή δεν υπάρχει η ελληνική γλώσσα, αυτό το μεγαλείο που το ξέρει όλος ο κόσμος. Δηλαδή εμείς θα το πουλήσουμε και αυτό ακόμα. Δεν νομίζω. Είναι εύκολη η γλώσσα. Και δεν είναι και η βαριά η αρχαίζουσα, δεν είναι ομηρική γλώσσα. Είναι καθομιλουμένη αρχαίζουσα, δεν είναι δύσκολη. Καθόλου. Ύστερα, δίπλα ακριβώς υπάρχει και η μετάφραση. Το θέμα είναι να έχεις όρεξη. Οπότε, όπως έχει όρεξη, μαθαίνει και καταλαβαίνει πολύ, πολύ όμορφα. Το Ευαγγέλιο και αν δεν το καταλαβαίνουμε, ξέρετε, είναι σαν την άδειλο αναπνοή. Ενώ αναπνέουμε από τη μύτη, αναπνέουμε και από το δέρμα. Που σημαίνει ότι πολλές φορές μπορεί να το διαβάσεις το Ευαγγέλιο, να μην καταλάβεις, λέει ο λόγος, αλλά μέσα όπως τρώμε ένα φαγητό. Ξέρουμε τι έχει το φάει που τρώμε. Πρωτεΐνες, ξέρω εγώ, υδατάνθρακες, το τρως, χορταίνεις, φαίνεται. Έτσι είναι και με τον λόγο του Θεού. Πολλές φορές μπορεί να μην καταλαβαίνουμε τι λέει, αλλά η χάρη του Θεού μας βοηθάει. Βγαίνει, λέει, να σπείρει, τώρα στην παραβολή του σπορέως. Βγήκε, λέει, να σπείρει ο Σποριάς. Δεν είπε να οργώσει, το όργωμα είναι δικό μας. Δηλαδή, αν θέλεις να μάθεις καλά τι λέει το Ευαγγέλιο, που είναι ένα συμπυκνωμένο γάλα, θέλει αρέωμα, πρέπει να ασχοληθείς. Υπάρχουν πατέρες, ο Άγιος Νικόδημος, ο Αγιορείτης, ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος, οι οποίοι αναλύουν τόσο όμορφα και όλο το Ευαγγέλιο και τον Απόστολο Παύλο, που πραγματικά δεν ξετυψάς ποτέ, δεν προλαβαίνεις μάλλον να ξετυψάς. Συνέχεια. Οπότε επαφείτε στον πατριωτισμό μας. Δεν νομίζω ότι η μετάφραση θα αποδώσει κάτι καλύτερο από αυτό που ήδη υπάρχει. Το κάναμε μερικοί αρχιερείς και είδαν ότι δεν είναι σωστό και το μαζέψαν στις μέρες μας, δηλαδή στην εποχή μας. Άλλος αν θέλει κάτι, ο Δημήτρης. Δικηγόρος στο πηγάδι, μια καλή αρχή. Πολλοί δικηγόροι στο πηγάδι, τοξικό περιβάλλον. Χιλιάδες δικηγόροι είναι solution. Η παντοκρατορινή σκηνή του προφήτη Ηλία, στην οποία ανήκει στην Παντοκράτορος 7η στην τάξη, τα τελευταία χρόνια όποτε και να πας, έχει ξαστεριά. Αν δεν είναι στρατηγός του στρατού, είναι στρατηγός της αστυνομίας. Θέλω να πω ότι οι σχέσεις της Κήτης με τους ένστολους είναι ειλικρινείς και συνεχείς. Αυτό οφείλεται και στον γέροντα που κοιμήθηκε, αλλά και σε εσάς. Θέλω να σημειώσω το εξής. Μέσα από τη δουλειά μου βλέπω ότι πολλές φορές και στα περιπολικά και στα κράνη και στα προσωπικά του ήδη, οι αστυνόμοι, οι περισσότεροι, έχουν έναν άγιο, έχουν ένα φυλακτό, έχουν μια αναφορά στη δύναμη που παίρνουν για τη δουλειά που κάνουν. Γιατί ασκούν και νόμιμη βία πολλές φορές. Εγώ θα ήθελα να μου πείτε πόσο δύσκολο ή πόσο εύκολο είναι ένας αστυνομικός που βρίσκεται στο Άγιο Όρος να μπορεί να συνδυάσει και τα πνευματικά του καθήκοντα, γιατί προφανώς θέλει και πάει στο Άγιο Όρος για μετάθεση, αλλά και τα καθήκοντά του ως όργανο της τάξης. Γιατί έχει υποπέσει την αντίληψή μου ότι δεν έχει και πολύ νομιμότητα πολλές φορές η καθημερινότητα στο Άγιο Όρος, είτε από λαϊκούς είτε από ιερωμένους. Και δεν το λέω υπομορφή καταγγελίας, αλλά ότι είναι ένα μέρος πνευματικό που πολλές φορές ανθούν και στους γκνίδια. Οπότε, όπως και εδώ στον κόσμο, πολλές φορές τους δίνουν πολύ λίγες δυνατότητες στους αστυνόμους να επέμβουν στην νόμιμη βία και πολλές φορές βρίσκουν τον πελάτη τους και τους σκοτώνουν εν ώρα υπηρεσίας και βρίσκουν τον πελάτη τους. Έτσι και στο Άγιον Όρος είναι ένας χώρος, το Άγιον Όρος τώρα, μετά την Coca-Cola και την Adidas, είναι brand name. Έχει μαζευτεί απίστευτος κόσμος, από πολύ επώνυμους μέχρι στοιχεία Λούμπεν. Ο μοναχός πρέπει να προσπαθήσει να ισορροπήσει αυτή την κατάσταση και η αστυνομία κάνει ό,τι μπορεί και μάλιστα το τελευταίο καιρό πολύ περισσότερο, περιπολεί, ώστε να βλέπουν πολλοί ότι υπάρχει η αστυνομία. Με τη Μεγάλη Εβδομάδα που μαζεύεται ο κόσμος ο πολίς. Τα βράδια διακριτικά έρχονται οι αστυνόμοι, εδώ είμαστε, στα πανηγύρια. Εμείς μια φορά σε μια πανήγυρη ντύθηκε ένας καλόγερος, έκλεψε τον κόσμο όλο
και το πρωί πήρε και έφαγε, πήρε και το δώρο του και έφυγε. Πού να τον βρεις? Αλλά όταν βλέπει ότι υπάρχει αστυνομία και ότι είναι μέσα στα πόδια του, υπάρχει αυτός ο φόβος. Είναι μια ισορροπία πάρα πολύ λεπτή. Εγώ δεν μπορώ να απαντήσω σε αυτό, γιατί δεν είμαι αστυνόμος να διαχειριστώ τον αγώνα τους. Είναι εδώ και ο κύριος υποδιοικητής του Αγίου Όρους. Είναι άνθρωποι οι οποίοι είναι κοντά μας και ήταν κοντά μας και θα είναι κοντά μας, το ζούμε. Είναι δύσκολο, αλλά και εμείς οι μοναχοί πολλές φορές δεν βοηθάμε το έργο τους. Γι' αυτό πρέπει να υπάρχει μια καλή συνεργασία. Είναι το ζητούμενο. Άλλοι το πετυχαίνουν, άλλοι το πετυχαίνουν. Πάντως υπάρχει μεγάλη δυσκολία πλέον στον κόσμο του Αγίου Όρους. Δεν μπορεί να τους ελέγξει αυτούς που μπαίνουν. Και θα το πω, τώρα το μεγαλύτερο πρόβλημα δεν είναι αυτό. Το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι αν στην Ουρανούπολη έρθει μια κοπέλα που άλλαξε φύλο και είναι άντρας, με ταυτότητα ανδρική, που ο αστυνόμος δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Πρέπει να πει μες στα Αγίου Όρους. Οπότε το Άββατο έγινε Σάββατο. Να εύχεστε για μας. Γιατί ο πονηρός, όταν ένα δέντρο έχει καρπούς, αυτό πυροβολάνε. Σήμερα που έχουν αλλάξει πάρα πολλά, ποιος να φανταστεί ότι κάποτε το Άγιον Όρος θα έχει αυτόν τον πειρασμό? Ανθρώπους που αλλάξαν φύλο. Και να μην μπορεί να τους διαχειριστείς και σωστά. Να βρεις και τον πελάσο. Και έτσι λοιπόν πρέπει να είμαστε όλοι επάγρυπνοι, γιατί το Άγιον Όρος είναι ο οφθαλμός της οικουμένης. Όταν ήταν ο Χίτλερ στα πράγματα, ο ηγούμενος της Μονής Διονυσίου, ο Γαβρίλ, ένας λόγιος και σοφός γέροντας, έστειλε γράμμα στον Χίτλερ. Έχουμε έναν μάστορα εκεί, τον λέει Χίλτερ, ο Χίλτερ. Έστειλε λοιπόν στο Χίτλερ ένα γράμμα και του λέει: το Άγιον Όρος είναι ο οφθαλμός της οικουμένης. Αυτό δεν είναι τώρα. Ακούγατε τόση ώρα? Έχω, ναι, ήμουν δόκιμο στο στρατό και έμαθα να φωνάσω. Λοιπόν, αυτός ο άνθρωπος τον έστειλε ένα γράμμα και του λέει: το Άγιον Όρος είναι ο οφθαλμός της οικουμένης. Κανονίστε, μην κατέβουν οι Βούλγαροι και μας πάρουν ό,τι έχουμε και δεν έχουμε. Και τον έφερε στο φιλότιμο. Και πράγματι το έβαλε το Άγιον Όρος κατά την αιγίδα του και λέει: το Άγιον Όρος είναι υπό την προστασία μου. Και οι Βούλγαροι δεν κατόρθωσαν να κάνουν αυτά που φαντάζονταν. Πέρασαν τα χρόνια όμως, έρχονταν κάτι άλλοι καθηγητές πανεπιστημίων αργότερα και λένε: εμείς που σας προφυλάξαμε τότε, να δούμε λίγο τις βιβλιοθήκες σας. Απλοί άνθρωποι, οι παππούδες τότε, πάτε να δείτε. Μπαίνουν αυτοί μέσα με τα ξηράφια και τα χειρόγραφα γινόταν αρεμόπτερα. Θέλω να πω ότι πρέπει να έχουμε τα μάτια μας 14. Ο γέροντας έλεγε: εσύ οδηγάς καλά, ο άλλος όμως δεν οδηγάει. Πρέπει να προσέχεις και τον άλλον δίπλα σου. Εσύ κάνεις τι κάνεις, αλλά να έχεις και τον νου σου δίπλα. Έτσι και εσείς. Μην επαναπάβεστε μόνο σε αυτά που βλέπουν τα μάτια σας, αλλά να έχετε και ένα βήμα παραπάνω μπροστά, ώστε να προλαβαίνουμε σήμερα καταστάσεις ανθρώπινες. Λοιπόν, πώς σε λένε? Ματθαίος. Ματθαίος. Πιστεύω η πιο σημαντική ερώτηση στη ζωή ενός ανθρώπου είναι αν θέλει να υπηρετήσει με τη ζωή του και την ενέργεια του το καλό, τον Θεό ή τον αντίπαλο. Και αυτό με γεμίζει ελπίδα ότι γίνεται αυτή η ομιλία εδώ πέρα. Γιατί ζούμε σε πολύ πονηρούς καιρούς που το πονηρό και το κακό έχει απλώς τα πλοκάμια του πάρα πολύ βαθιά. Και αυτό δίνει ελπίδα. Πιστεύω ότι η ψυχή του κάθε ανθρώπου θέλει να πάει κοντά στο Θεό. Πώς εξηγείται ότι υπάρχουν άνθρωποι, αυτοί που αυτοκαλούνται elite, που υπηρετούν τον άλλον? Συνήθως είναι έξυπνοι άνθρωποι. Κοίταξε μας, πώς γίνεται αυτό να μην βλέπουν? Το έξυπνο που έχει μεγάλη μύτη και το πιάνουν εύκολα. Μάλιστα. Λοιπόν, κοιτάξτε, το πρόβλημα σήμερα είναι ότι πήγε μια φορά στην Αθηνά, στην αρχαιότητα, πήγε ένας κένταυρος που είναι μισός άλογο και μισό άνθρωπος. Και κένταυρος, το πήλιο. Και λέει την Αθηνά: γιατί με κάνατε μισό άνθρωπο και μισό άνθρωπο, άλογο εδώ πέρα? Κάντε μόνο να είμαι άνθρωπος. Και του λέει η Αθηνά: δεν είσαι χαζός. Όλοι θέλουν να γίνουν άλογα και εσύ να γίνεις άνθρωπος. Ο άνθρωπος, που η λέξη άνω θρόσκο, από εκεί βγαίνει ο άνθρωπος, είναι πλασμένος κατ' εικόνα του Θεού. Γι' αυτό και βλέπετε είναι χαρούμενος όταν είναι κοντά στο Θεό. Όταν απομακρύνεται από την θερμότητα, τη σόμπα, από το καλοριφέρ, τότε είναι στην παγωνιά. Σκοτάδι δεν υπάρχει. Σκοτάδι. Μόνο φως υπάρχει. Όταν όμως δεν υπάρχει φως, αναγκαστικά ζούμε το σκοτάδι. Και πολλοί άνθρωποι προτιμούν το σκοτάδι, γιατί λέει και ο Ιωάννης ο Ευαγγελιστής, προτιμούν τα έργα του σκότους παρά το φως. Γιατί τα έργα τους θα γίνουν φανερά στο φως και δεν θέλουν το φως. Ο νοικοκύρης άνθρωπος, μέσα στο δωμάτιό του ξέρει και νύχτα να είναι πού είναι τα κλειδιά του, πού είναι τα γυαλιά του, πού είναι τα παπούτσια του. Ο τσαπατσούλης άνθρωπος
Μέρα να είναι, φοράει τα γυαλιά του και θα ψάχνει. Πρέπει να έχουμε στον εαυτό μας μια τάξη. Και αυτή τη τάξη, όπως σας είπα, μας τη δίνει το Ευαγγέλιο. Όταν τώρα ο άλλος δεν θέλει το Ευαγγέλιο, θέλει να είναι άνθρωπος της νύχτας, άνθρωπος της παρανομίας, είναι ελεύθερος να το κάνει. Γι' αυτό είναι και το μεγαλύτερο μαρτύριο. Ότι ο άνθρωπος πλάστηκε ελεύθερος, χτυπάει ο Θεός την πόρτα, αλλά το χερούλι είναι από μέσα. Δεν ανοίγει ο Χριστός, δεν μπαίνει με τη βία. Εσύ θα πεις και θα κάνει εν το οίκο του πατρός μου, πολέμονε εσύ. Δηλαδή βλέπεις ότι ο κάθε άνθρωπος έχει κάποια χαρακτηριστικά που δεν τα έχει ο άλλος. Όλοι μαζί όμως ενωνόμαστε και βγάζουμε αυτό που λέμε εκκλησία. Και η εκκλησία έχει δύο πιάτα. Το πρώτο πιάτο είναι ο Λόγος του Θεού και το δεύτερο πιάτο είναι η Θεία Κοινωνία. Και είπε Άγιοι γίνεστε καθώς Άγιος είμαι και εγώ. Ο σκοπός του ανθρώπου, ο προορισμός είναι η αγιότητα. Πήγε ο γέροντας μια φορά σε ένα σχολείο να κάνει μάθημα. Του λέει: παιδιά, θέλετε να γίνετε Άγιοι? Λέει τα παιδιά: τι είναι Άγιος Γέροντα? Άγιος να είσαι κοντά στον Χριστό, να έχεις μέσα σου καθαρή καρδιά. Πάει σπίτι και λέει η μαμά: τι σας είπε σήμερα στο κατηχητικό ο παππούλης? Να γίνουμε Άγιοι. Άγιος θα γίνει εκείνος, λέει, που είναι καλόγερος. Εσύ θα γίνεις γιατρός. Τώρα, άμα μια μάνα παροτρύνει το παιδί να γίνει γιατρός και όχι Άγιος, από εκεί ξεκινάει. Στο δικαστήριο μια φορά πήγε ένας κλέφτης και η μάνα του τελευταίο θρανείο κάτω έκλαιγε. Και της λέει: μην κλαις, όταν πρώτη φορά έφερα 2 αυγά και τα κλέψα, εσύ με τα τηγάνισες. Η μάνα και ο πατέρας και το σχολείο και η εκκλησία, αυτός είναι ο ρόλος μας. Να διδάσκουμε με τον τρόπο μας την αλήθεια. Αλήθεια τι θα πει? Αλήθεια, δηλαδή όχι λύθη, όχι, να μην ξεχνιέται, να είναι κάτι αιώνιο. Η αλήθεια είναι αιώνια και αιώνιο είναι ο Χριστός. Εγώ είμαι η αλήθεια, το φως, η ζωή, η Ανάσταση. Έτσι λοιπόν δεν χρειάζεται να κουραστούμε πολύ. Εμείς δεν μας κουράσανε με τις 1002 έννοιες και ιδέες. Τα πράγματα είναι απλά. Απλό ζυμωτικό ψωμάκι. Τρως και χορταίνεις. Σήμερα μάθαμε όλοι στα ψεύτικα, στα πλαστικά, στο σαν. Σαν Φραντζίσκο, σαν Φιστίκ, σαν Μπουάρ, σαν τα μούτρα σου. Αυτά. Καταρχήν θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε που ήρθατε εδώ για τα όσα καλά μας έχετε πει και να ευχαριστήσουμε και τον Όμιλο των αστυνομικών που έφερε εδώ πέρα τον πατέρα. Όλα όσα μας είπατε δημιουργούν προβληματισμό και δημιουργούν προβληματισμό γιατί εμείς ζούμε σε μια κοινωνία η οποία μαστίζεται από την παρανομία. Οπότε έχουμε να αντιπαρατηθούμε από τη μια το καλό που θέλουμε να το υπηρετήσουμε και από την άλλη προσπαθούμε όλοι μας εδώ και από την άλλη η παρανομία η οποία διαρκώς μας καταβάλει. Ξέρω πολύ καλά, γιατί ερχόμουν από πολύ μικρό στο Άγιο Όρος, ότι και εκεί έχουν αλλάξει τα πράγματα, ότι υπάρχει και εκεί μια τάση η οποία εξευρωπαϊσμού, έτσι να το πω, πρόοδου με την κακία. Μιας πρόοδου. Παρ' όλα αυτά, τα όσα μας είπατε χαλιβδώνουν την πίστη μας. Νομίζω ότι δίνουν το ένασμα να είμαστε και να κοινωνούμε την πνευματική ζωή όλοι μας και να οδηγηθούμε μέσα από αυτή την πνευματική ζωή είτε στη λύτρωση του καθενός είτε στη Θεία Κοινωνία. Εγώ προσωπικά, επειδή θα αποχωρήσω γιατί έχουμε κάποιες δουλειές, ήθελα να σας ευχαριστήσω από καρδιάς που ήρθατε εδώ. Ευχαριστώ για ό,τι κάνετε για μας και ό,τι κάνετε και για τη Θεσσαλονίκη μας και για τον τόπο μας. Ο αγώνας είναι διαρκής, δεν σταματάει. Αυτό είναι το μήνυμα, ότι δεν σταματάει ποτέ. Μέχρι να κλείσουμε τα μάτια μας πρέπει να αγωνιζόμαστε. Έχουμε ένα παππού στο Άγιον Όρος, λέει: εδώ ήρθαμε για τον αγώνα, όχι για τη σαγόνα. Σήμερα η σαγόνα δουλεύει πολύ. Το πιο γρήγορο αυτό που ανοίγει, το πιο πολυσύγχρονο είναι το ψυγείο. Του λέω του άλλου: κάνεις γυμναστική? Λέει: δεν προλαβαίνουν, αλλά τα σαγόνια πάνε και έρχονται. Το πιο προπονημένο μέρος του σώματος μας είναι τα σαγόνια. Οπότε νηστεία αγρυπνία προσευχή στο μέτρο του δυνατοτήτων του καθενός, χωρίς να απογοητεύεται, γιατί αυτό είναι το χειρότερο, η απογοήτευση. Και τώρα που αρχίζει η Σαρακοστή, να βάλουμε μια αρχή. Ποτέ δεν είναι αργά. Ποτέ. Είδατε, ο ληστής έκλεψε τον παράδεισο. Και ο Ιούδας που ήταν μαθητής του Χριστού, κρεμάστηκε. Να μην έχουμε ποτέ στην αδυναμία ότι δεν μπορώ και δεν μπορώ. Μπορούμε και παραμπορούμε, ο καθένας να δίνει τη μάχη, να είναι δίπλα στο φως. Ο Θεός που έχουμε είναι Θεός της ελπίδος, των θαυμάτων, έτσι, δεν είναι Θεός τυχαίος, δεν είναι ο Βούδας, δεν είναι ο Μωάμεθ, είναι ο Θεός ο αληθινός, ο ζών, το ζών είδου. Αυτά.
πάτε στο καλό. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, κάνεις άλλη μια ερώτηση και δύο ερωτήσεις ακόμα. Τώρα θα μας κάνει παραδουνάβια ερώτηση. Ναι. Δεν είναι κακό και για τα παιδιά που δίδασκα και για τα δικά μου τα παιδιά ή τα εγγόνια να είναι γιατρός, Άγιος? Όχι, έχει Αγίους από όλα τα επαγγέλματα. Ο πατέρας Αυγουστίνος ο Καρδιώτης έχει βιβλίο Άγιοι από όλα τα επαγγέλματα. Και ιερές business και τη λέξη Σάββατον και άλλα που τα πίνουμε και εκεί μέσα υπάρχουν. Και να ακούσατε το Σάββατο φώναζε στο Σπύρο, ο Εσωτήρη. Και ιερές business λέω και με λαϊκούς και εκεί μέσα ανθίζουν. Προπαντός τα τελευταία χρόνια όπως κοίταξε να δεις. Business. Δεν ξέρω αν το είναι λέξη καλή. Πήγα στην Αμερική τις προάλλες και είδα ότι εκεί όλα είναι χρήμα. Ξεχωρίζει, πάτερ μου. Είναι όλα μαύρα και εμείς αν δούμε κάτι κακό, το άσπρο. Εδώ έξω είναι, λέμε, πήγα μέσα στο γάλα, ξεχωρίζει. Εντάξει. Εσύ θα βλέπεις πάντα με καλό λογισμό τους όλους. Είναι όλοι είμαστε μουτζωρωμένες εικόνες, πάμε να τις καθαρίσουμε, βγαίνει ένας Αγιώργης από μέσα, πανέμορφος, ένας Άγιος Δημήτριος. Ποτέ να μην λες ότι αυτός έτσι κι άλλος αλλιώς, γι' αυτό λέγαμε με τον κύριο Γενικό επάνω, ο γέροντας, ο οποίος ήταν άνθρωπος, τον ξέρεις, τον γνώρισες, αυτούς που είχαν άνοια τους κοροϊδεύε. Τους λέει αυτοί έχουν αούστρια. Ήρθε η ώρα και ο γέροντας πεθάνει. Ο προφήτης Ηλίας, που ήταν αυστηρός και ήθελε να διδάξει την αλήθεια, του είπε ο Θεός, μαλάκωσε λίγο. Και εκείνος λέει όχι, 3,5 χρόνια δεν θα πίνουν νερό και είχαν βγει γλώσσες τους απ' έξω από τη δίψα. Τον έβαλε ο Θεός και αντί να πάει 5 μέτρα πήγε 40 μέρες για να δει τι σημαίνει η ανθρώπινη δυσκολία. Που σημαίνει ότι μην κρίνεις κανέναν. Και αυτοί που λες ότι κάνουν business, ξέρεις που τα δίνουν τα λεφτά? Εσύ μπορεί να λες ότι τα κάνουν, ξέρω εγώ, κότερα. Δεν είναι έτσι. Εγώ έχω δει και επειδή εξομολογούμε τόσο κόσμο, αυτούς που δεν τους βάζει το μάτι σου ή και αυτούς που τους βάζει. Κάνουν μεγάλες και πολλή προσπάθεια να δείξουν την παρουσία του Θεού στη ζωή τους. Μην κρίνετε κανέναν, αλήθεια στο λέω, γιατί όχι από τη μικρή μου πείρα το λέω. Ποτέ μην κρίνετε κανέναν, όποιος και να είναι. Όποιος και να είναι. Και πιο, ας το πούμε, το πιο στραβόξυλο. Δεν ξέρω. Θα κοιτάμε τον εαυτό μας και από εκεί και πέρα, όταν εμείς είμαστε 0, μπαίνει ο Θεός και γινόμαστε δεκάρικο. 2-0 δεκατοστάρικο, 3-0 χιλιάρικο. Όσο μηδενίζουμε, αυξάνει χάρη. Και όπως δεν πάει η μέλισσα στην τουαλέτα και δεν πάει η μύγα στα λουλούδια, και εμείς να μην κάνουμε παρέα με ανθρώπους που μας στεναχωρούν, που μας μπερδεύουν πολλές φορές. Άμα δεις ότι κάποιος δεν σε βοηθάει, κάνεις παρέα μαζί του. Δεν χρειάζεται. Στο Άγιο Όρος τώρα έχει τόσο πολύ κόσμο που έχει από όλων των ειδών τις ιδέες, τις διαθέσεις, τα προγράμματα, αλλά το τέλος μετράει, τα ξέτελα που λένε οι κριτικοί. Δεν πειράζει. Εσείς μην κρίνετε κανέναν. Όλοι δίνουν μια μαρτυρία. Ανάλογα. Και μια τελευταία ερώτηση. Και μια τελευταία ευδοξία. Την ευχή σας, Γέροντα. Μας μιλήσατε για το θέλημα του Θεού. Θα ήθελα να σας παρακαλώ να μας πείτε πώς μπορεί ο άνθρωπος να καταλάβει, να πάρει πληροφορία από το Θεό για το θέλημα του Θεού. Ένα ερώτημα. Δεύτερο ερώτημα, έχει λεχθεί ότι το Πνεύμα το Άγιο που θέλει τι? Δηλαδή μπορεί και οποιοδήποτε κάποιος που δεν είναι στον δρόμο του Θεού να έχει μια πληροφορία θεϊκή. Και τρίτο, πολλές φορές συμβαίνει το εξής στους πνευματικούς. Μπορεί ο Θεός να μην δώσει πληροφορία εκείνη την ώρα, όχι γιατί ο γέροντας δεν είναι σε θέση να καταλάβει την πληροφορία αυτή που ζητάει ο υποτακτικός, αλλά γιατί ο υποτακτικός δεν είναι έτοιμος να ακολουθήσει τον δρόμο του Θεού. Αυτό θα ήθελα να τοποθετηθείτε. Αλήθεια είναι. Το πνεύμα, όπως λέμε και στην αρχή, όπου θέλει πνί και το Άγιο Πνεύμα πόσο μάλλον, αλλά εμείς για να καταλάβουμε το θέλημα του Θεού στη ζωή μας, είπαμε έχουμε το πνευματικό μας. Κυρίως όταν έχουμε ένα πνευματικό που μας καθοδηγεί και είμαστε απλοί στις εντολές του, αναλαμβάνει την ευθύνη ο πνευματικός. Αν εσύ δεν καταφέρεις κάτι, αλλά το κάνεις από υπακοή, ο Θεός το ξέρει. Απ' την άλλη όμως, όταν ο άνθρωπος έχει μέσα του έτσι όνειρα και θέλει να κάνει πράξη και να χαρεί και ο Θεός μαζί του και αυτός με τον Θεό, τότε είναι μια διαρκής πάλι. Κρύβεται ο Θεός, ξαναφανερώνεται, σαν το παιδί με τον μπαμπά που παίζουν κρυφτό. Είχαμε σε ένα μοναχό, μου λέει πού είναι ο Θεός, 8 χρόνια με λέει τον βλέπω. Κρύβεται. Αυτή η απουσία του Θεού από τη ζωή μας, η θεοεγκατάλειψη όπως λέγεται, είναι και αυτή μέσα στο σχέδιο του Θεού.
Εμείς το ξαναλέω, δεν απαγοητευόμαστε. Κάνουμε τον αγώνα μας και ο Θεός ξέρει. Αν είναι κάτι να μας το δείξει, θα το καταλάβουμε. Πολλές φορές αισθανόμαστε μια ταραχή. Λένε τώρα, ας πούμε, έλεγε η Αγία Ματρόνα, η Ρωσίδα, η Αόματη. Λέει, θα έρθει μια μέρα που θα σας πούνε, θέλετε το Χριστό ή το ψωμί. Και λέει, άλλος το ψωμί θέλει, τι με νοιάζει ο Χριστός. Λέει ένας άλλος, ναι, αλλά άμα πω λέει το Χριστό, τι θα τρώμε, αφού θα μας κυνηγάνε. Θα έρθουν μέρες πάλι που η Εκκλησία θα διώκεται. Ήδη ξεκίνησε κάπως. Έχει ο Θεός. Δηλαδή ο Θεός, άμα πιστέψουμε, μπορεί να τρώμε χώμα και να είναι τσουρέκι. Μπορεί να τρώμε ένα φύλλο από το δέντρο και να μας κρατάει μια εβδομάδα χορτάτος. Εμείς ας αφήσουμε στο θέλημα του Θεού τη ζωή μας. Όταν επιπλέουμε στη θάλασσα, τι κάνουμε? Αφήνουμε τον εαυτό μας. Έτσι τον αφήνουμε στο έλεος του Θεού και μη στεναχωριέσαι. Εσύ ξέρω γιατί το ρωτάς, αλλά έχει ο Θεός. Λοιπόν, αυτά. Πριν κλείσουμε και τον ευχαριστήσουμε για άλλη μια φορά τον Γέροντα για την απίστευτη, πιστεύω, ομιλία που έκανε σήμερα. Άμα είναι απίστευτη, καήκαμε. Πρέπει να τα πιστέψουμε. Θα να πω ότι τούτη εδώ η συνάντηση, η συνέβρεσή μας δεν θα ήταν δυνατή αν δεν βοηθούσε πολύ ο υποδιοικητής του Άγιου Όρους, ο διευθυντής Θόδωρος Μεταπιζιάδης. Και τον ευχαριστούμε θερμά. Και εγώ τον ευχαριστούμε θερμά. Λοιπόν, καλή Σαρακοστή, τριώδιο και απλώνει και τα δύο ώδια.